Rapto.gr. Πα, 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 πα. Κάντε like. Πα, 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 πα. Like, like. Πα, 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 πα. Παρακαλώ. Φιλαράζε και είμαι ανατολική δράση 75. Κλείστηκε η πεθερά μου μέσα στο σπίτι να πούμε. Και θέλω κάποιο κλειδαρά να πούμε και να τη βγάλω. Ορίστε. Κλείστηκε η πεθερά μου μέσα στο σπίτι να πούμε. Η πεθερά έμεινε μέσα. Και δεν χαίρεσε ρε φιλαράκι. Μα είναι δυνατόν να θες τέτοια πράγματα. Έμεινε η πεθερά μέσα στο σπίτι. Και θες να τη βγάλεις και έξω. Χαζός είναι αυτός. Χάσατε τα κλειδιά του αυτοκινήτου ή του σπιτιού σας? Θέλετε να ασφαλίσετε το σπίτι ή τον επαγγελματικό σας χώρο? Κανένα πρόβλημα. Πετκανίτσας Αθανασίου Στέριος. Δελφών 101 με Μάρκου Πότσαρη γωνία. Τηλέφωνο 231-085-2727. Διατίθεται χώρο στάθμευσης. Κατασκευή κλειδιών αυτοκινήτου Immobilizer γνήσια με τηλεχειρισμό ακόμα και όταν έχουν χαθεί. Διάγνωση εγκεφάλων αυτοκινήτου. Κλειδιά, κλειδαριές, λουκέτα, χρηματοκιβώτια παντός τύπου. Κλειδαριές τορακισμένης πόρτας τελευταίας τεχνολογίας. Τηλεκοντρόλ γαραζόπορτας. Μπαταρίες για τηλεκοντρόλ. Access control ηλεκτρομαγνητικές. Συστήματα Master. Από το 1965. Εμπειρία, ταχύ εξυπηρέτηση, αξιοπιστία. Δελφών 101 με Μάρκου Μπότσαρη γωνία. 231-085-2727. Μεγάλες οθόνες, φθηνές κρέπες μεγάλες, καφεδάκι 1 ευρώ, περεβού δίπλα στην έξοδο και μετά ταξίδια, ερχόμαστε και βλέπουμε NBA, εγώ NBA δεν βλέπω, μπορείτε να πάρετε εσείς κρεπάρες, ποτάρες και καλή παρέα, έχει πολύ φάση το βράδυ και το βράδυ είναι βράδυ. See you, περεβού με τσάμι και γαμώ τα μαγαζιά. Για όσους ρωτάτε πώς μπορείτε να μας βοηθήσετε, λέει, ανοίξτε τα αυτιά σας. Πατήστε στο YouTube Ραπτόπουλος με αγγλικούς χαρακτήρες, μπείτε στο κανάλι μας και πατήστε εγγραφή, δηλαδή subscribe. Subscribe. Γίνεστε συνδρομητές δωρεάν και βλέπετε όλα τα βίντεο αμέσως μόλις ανέβουν. Κομμουνιστής είναι αυτός. Θα κάνω εγώ δουλειά με δεξιό, θα κάνω δουλειά. Like. Εγώ χρησιμοποιώ και το ραδιόφωνο.gr. Έτσι ώστε να ακούω όλα τα ελληνικά ραδιόφωνα και τα αθλητικά και τα μη αθλητικά. Και είναι μια πολύ καλή ιστορία για όποιον θέλει να ενημερωθεί να μπει. Εγώ μπαίνω και ενημερώνομαι. Ραδιόφωνο.gr. Πολύ καλά. Στίχημα, κίνο, τζόκερ, λότο, πρώτο, όλα τα παιχνίδια του ΟΠΑΠ σε ένα απίστευτο και ανακαινισμένο χώρο στη Βυζής και Δωρηλαίου γωνία στην Κάτω Τούμπα. Τηλεοπτική κάλυψη των αγώνων του στοιχήματος σε ένα υπερσύγχρονο περιβάλλον, φιλικό, άνετο και άμεση εξαργύρωση των κερδών. 22 οθόνες και ηλεκτρονικοί υπολογιστές στην διάθεση των παικτών του στοιχήματος για γρήγορη και άμεση ενημέρωση σε όλα τα στοιχηματικά γεγονότα. Quick Bet, η άλλη διάσταση του προκτορείου προπό. Αράζει στις πολυθρονάρες και η οπτική σου προσέγγιση είναι φανταστική. Μπορείς να δεις ταυτόχρονα δύο παιχνίδια. Κίνο, κοινομαχία, να έχεις το χώρο σου, να κλάψεις, αλλά πολύ περισσότερο να πανηγυρίσεις. Γιατί είμαστε και γουρλίδες, να μην το ξεχνάτε αυτό. Η Κάτω Τούμπα αναβαθμίστηκε, εξυγχρονίστηκε. Υπάρχει αμφιβολία? Quick Bet, μαγαζάρα, Βυζής και Δωρηλαίου γωνία. Στην Κάτω Τούμπα, έτσι απλά γινόμαστε όλοι μια παρέα. Καλημέρα και από εμάς. Ήσυχα, όμορφα, βαδίζουμε στο χειμώνα, γουστάρουμε. Βροχές, χιόνια, καταιγίδες, κακοκαιρίες, υγρασίες. Τρακαρισμένα αυτοκίνητα από φρένα τα οποία δεν πιάνουν. Εδώ θα τα πούμε όλα. Εδώ ο γιατρός, ο κτηνίατρος, σκυλογιατρός, λένε για να σε μειώσουν, να πούμε. Αλλά πες τους ότι αν πάθουν κάνα έφραγμα και είσαι εκεί πέρα, μόνο εσύ μπορείς να τους σώσεις, ξέρεις. Και... ευτυχώς τα ζώα δεν έχουν στεφανία μέσω. Σκύλοι. Οπότε, εντάξει, σου είπα εγώ να βάλεις τέτοιο πράγμα. Ο κοντός είπε. Σαλιάριδες. Τον καλό ρε τον ύμνο, όχι αυτό ρε, τον καλό τον ύμνο. Τι να σε κάνω, ηρακλειδεύσεσαι, δεν ξέρεις. Πάμε πάπα. Κλείσε με αυτά τα σαλιάρικα στη δική μου εκπομπή. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε με τη μεγάλη επιτυχία. Ναι, ναι, με την επιτυχία. Έλα τώρα, θα τα ακούσεις. Μας έβαγες με την μπόκα ένα μήνα. Τη μία δεν θα γίνει το παιχνίδι. Την άλλη, να πούμε, δεν θα έχει κόσμο. Την άλλη δεν θα έχει έσοδο η ομάδα. Την άλλη θα μπει μέσα η ομάδα. Ρόμπα έγινε σε όλα. Πού ξέρεις τι έγινε. Έγινες ρόμπα σε όλα. Τι έγινε, ναι. Τι έγινε, 18.000 κόσμο το γήπεδο. Καθίσαν οι άλλοι, χάσανε ένα 0 εκεί. Μαγιά, μαγιά, 8 απόδοση 10 να βγει το μπάτζετ της χρονιάς, μαγιά. 8 μπάτζετ, α έτσι. Μαγιά, δεν είναι μαγιά, δηλαδή εσύ πώς το βλέπεις εσύ. Αν έγινε έτσι όπως λες, κάθισαν χάσα που είπες, δεν είναι μαγιά. Εγώ λέω μαγιά είναι. Και άρεσε πανιώνες άμα το κάνατε, μαγιά είναι. Ε?
Μαγκιά. Ναι, γιατί. Γιατί δηλαδή. Σε άλλα παιχνίδια Super League που ανοίγουν οι άμυνες σαν τριαντάφυλλα, τι είναι εκεί δηλαδή. Αμαζίκι φύλλατε στο πόδι. Ε. Πώς για. Λοιπόν, μεγάλη επιτυχία σήμερα. Εμπορική επιτυχία. Δεν είναι τώρα ούτε η νίκη ούτε αυτά, να μην τρελαθούμε. Εμπορική επιτυχία. Το φιλικό. Βγήκε η κίνηση. Και οφείλουμε να τα αναγνωρίζουμε τα καλά. Αυτά τα μάτς είναι για τους χαζούς, να ξέρεις. Αυτά τα μάτς είναι για εμπορικούς λόγους. Αυτά τα μάτς είναι για και τους εμπορικά χαζούς. Το εγχείρημα πέτυχε. Εμπορικά, ξέρεις τι. Και είναι. Το 1-0 στο 89. Ναι. Δεν υπάρχουν πλέον δικαιολογίες. Οικονομικές δυσχέρειες δεν θέλω να ακούσω φέτος. Μετά από αυτό το φιλικό. Δεν θέλω να ακούσω, πρόεδρε, ότι έχουμε οικονομικές δυσχέρειες πλέον. Ο πρόεδρος αυτά δεν τα ξέρει. Ο άλλος τα ξέρει. Δεν ξέρω. Ναι, ποιος ξέρει. Τι, εγώ τον πρόεδρο ξέρω σαν επικεφαλή του συλλόγου. Άσε τώρα, εσύ τι ξέρεις, μόνο τώρα. Λοιπόν. Δεν μου λες το ρεύμα που κάψατε θα το πληρώσω. Άσε το ρεύμα τώρα. Λοιπόν, έχει κάτι ωραίες ρόμπες με κάτι πασχαλίτσες ή κάτι καρδούλες. Οφείλεις να φορέσεις μία και να πας στη θύρα 2. Ήρθε η Μπόκα Τζούνιος Μπέ. Μπέ και σε, δεν με νοιάζει. Μπόκα Τζούνιος έγραφε. Χαζοχαρούμενοι. Όχι. Πόσο χαζοχαρούμενος μπορεί να είσαι. Ήρθες εδώ να πεις βάλει τον ύμνο, κέρδισες, κάθισαν οι άλλοι, χάσανε όχι, εδώ πέρα. Γιατί πέτυχε το εγχείρημα, το εμπορικό γι' αυτό. Ποιο εγχείρημα. Πέτυχε το εγχείρημα. Πόσα πρέπει να πάρουν αυτοί. Τι. Τι. Τίποτα, ψίχουλα δεν πάρουν. Α μην πάρουν και τίποτα. Δεν με νοιάζει εμένα. Μία να μην πάρουν. Ναι. Μία. Γιατί τη νοιάζει την Μπόκα που πουλάει τον κάθε παίχτη 10 και 15 εκατομμύρια ευρώ να πάρει 150 χιλιάρικα από το φτωχοάρι. Νομίζεις εσύ, ναι. Πες μου ένα κίνητρο η Μπόκα που έχει για τα λεφτά να πάρει 100-150 χιλιάρικα. Δηλαδή εσείς από την αφραγκιά σας κάνατε αυτό το μάτς για να βγάλετε κανένα φράγκο. 100% για εμπορικούς λόγους λέω έγινε. Δηλαδή ότι έκανε ο Τροχανάς. Και για να πάρει μια ανάταση ο κόσμος που έχει περάσει τα πάνδυνα 4 χρόνια. Τι έπαθε ο κόσμος, να πάρει μια ανάταση, ναι. Σαν τους χαζούς, δηλαδή πήγατε πανηγυρίζοντα. Δεν ήξερα τους χαζούς. Τι θα πείτε τους χαζούς. Α, φύγετε από εδώ πέρα. Λέγε γιατρέ τι κάνεις. Χαρά, πήγατε σαν τους χαζούς εκεί εδώ. Ναι, σαν τους χαζούς. Σαν τους χαζούς τώρα. Πήγατε την Boca Junior. Απλά δεν, εφόσον πέτυχε όλο αυτό το εγχείρημα, δεν υπάρχει καμία δικαιολογία ούτε να μείνει κάποιος οικονομικά να έχει προβλήματα η ομάδα μετά από αυτό εδώ. Τι, έτσι, εσύ, αυτό τι, εδώ. Τι έγινε σήμερα. Τι έγινε. Ναι. Η ομάδα έκανε εισπράξεις πολύ καλές. Πώς τι εισπράξεις. Πήρε το μάτς το 89. Εισπράξεις έκανε. Ναι. Η δόξα δράμα σε δύο μάτς βγάζει όσα βγάλατε. Τι κάνει η δόξα δράμα. Για τρεπέσταση, μην τα λέω. Εντάξει, αλήθεια είναι ότι η ομάδα της δόξας έχει. Πα! Ένα λαό ο οποίος. Πα! Σα για διάκριση. Με την καλυφία πώς θα πάτε, πάτε χίλιοι. Άσε τώρα την υποκατζούλα. Πάμε χίλιοι. Εγώ σου λέω 5.000. Σιγά. 5.000. Θες να βάλουμε ένα στοίχημα εδώ στον αέρα. Under over 5.000 έναν. Μην ξανοίγεσαι πολύ. Τι μην ξανοίγω. Που παίζει δράμα για τρέμε τα τρίκαλα. Θα έχετε πιο πολύ κόσμο από τη δόξα δράμα. Από τη δόξα δράμα θα έχετε πιο πολύ κόσμο. Παραπάνω θα έχουμε λόγο. Τι να έχετε ρε. Έτσι λέω. Τι να έχετε ρε. Τι να έχετε ρε. Πανηγυρτζίδε τώρα εκεί πέρα. Πανηγυρτζίδε. Δεν πάει ο κόσμο, δεν έχει κόσμο άρε. Πήγε σήμερα ο κόσμο πανηγυρτζίδε. Τέτοια γυριστρούλα είσαι ρε. Τέτοια γυριστρούλα είσαι. Πανηγυριτζίνα. Άιντε. Η αλήθεια είναι ότι. Λέγε για τρέμου, ακούεσαι. Αυτό λέγε. Ναι. Έχοντας μέσα στην οικογένεια Αριανό, τον πατέρα μου. Τον καημένο. Γιατί καημένο. Κρίμα. Θεώρησε εξ αρχής την κίνηση. Και εγώ Αριανό πατέρα, κρίμα ο καημένο. Θεώρησε εξ αρχής την κίνηση πανηγυριτζίδικη. Δεν μπήκε στο τρυπάκι να δώσει εξτρά χρήματα. Πήρε το διαρκεία του, θα δει του αγώνε του κρίσιμου. Θεωρήσε ομάδα. Πανηγυράκι σήμερα. Εκεί ήταν. Είπε κανεί ότι δεν ήταν πανηγύρι το σημερινό. Είπε κανεί το αντίθετο. Αντίστοιχα με το 2009. Ναι. Γιατί τότε θυμάμαι και η Μπόκα Τζούνιος. Ο κόσμος ήθελε να πάρει να δει ένα μεγάλο σύλλογο που έχει να δει 4 χρόνια ομάδα της προκοπής. Εκτός από αγώνα κυπέλλου. Ήθελε να δει ένα μεγάλο σύλλογο σε παγκόσμιο επίπεδο. Και πολύ καλά έκανε και πήγε. Και μαγκιά του που σε αυτές τις συνθήκες μαζεύτηκε 17-18.000 κόσμος. Τι είχαν οι συνθήκες. Έβρεχε. Οι συνθήκες. Τι είχε. Είχε κακές. Μαγιστόνα είχε. Τι είχε. Τι είχε. Τι είχε. Γιατί δεν έβρεχε μια ώρα πριν. Έβρεχε μια δεν ώρα έβρεχε πριν. Μια ώρα πριν. Σοβαρές ναι. Συνθήκες. Τι λένε φίλε. Οι συνθήκες δεν λέω για τις καιρικές συνθήκες. Λέω για τις συνθήκες που έχει πέσει η ομάδα εδώ και τόσα χρόνια. Και τι να κάνω εγώ δηλαδή. Ο κόσμος έδειξε ότι υπάρχει και υπήρξε. Με την αξία του είναι εκεί χαμηλά ο Άρης. Αυτό λέω. Αυτό. Μα δεν σου είπα ότι εμένα με φταίει κάποιο άλλο εκτό από όχι τον κόσμο, από τι διοικήσει που είχα. Φυσικά οι διοικήσει είναι υπεύθυνε. Γιατί ο κόσμο δεν είναι συνυπεύθυνο. Όχι, δεν είναι, ρε φίλε. Όχι, δεν σήκωνε κανένα από την Δημοκρατία. Όταν στη Γάμα Εθνική με είχε εδώ το φιλαράκι σα ο Καλαϊτζίδη να πούμε και ένα μάτσε έπρεπε να πάρει στη δράμα και δεν το πήρε για να ανέβει την κατηγορία, φταίει ο κόσμο. Να φανταστείτε τι. Τι φταίει ο κόσμο. Ναι. Έχετε αρκετό προπονητή δόξα δράμα και ούτε καν τον πίζανε να του δώσει το παιχνίδι. Ο κόσμο φταίει γι' αυτό. Ο φιλαράκο σου τώρα. Που έχει κάνει ομάδα στην Καλαμαριά με 32 χρόνων μέσο όρο να πούμε ηλικία. Που τον έβαλε και φαβόρι για να ανέβει. Και έπρεπε να φάει 0-3 από τη Σπάρτη, ναι. Τι. Στοιχηματικές τρεις το δίνουν τρίτο φαβόρι, τον Απόλλωνα. Πρώτο μα και τώρα. Πρώτο τον Άρη, δεύτερο τον Όφη. Τέταρτο τη Δράμα.
Για μένα πολύ μεγαλύτερα φαβορή είναι και η Δράμα και η Παναχαϊκή. Παναχαϊκή, από την Καλαμαριά. Να πούμε κάτι το οποίο είναι. Μια φωτοβολίδα θα υπάρξει, δεν ξέρουμε από πού θα είναι. Παναχαϊκή, να πούμε κάτι το οποίο. Οικονομία ετοιμαστή, θα κάνει εδώ. Τι. Οικονομία ετοιμαστή. Ο κόσμος τα γνωρίζει. Κώστα, για την Παναχαϊκή. Ο κύριος Κατσουράνης, τεχνικός διευθυντής της ομάδας της Πάτρας. Σιριζέος. Ήταν μαζί με τον κύριο Βασιλιάδη στο Ευρωκοινοβούλιο την εβδομάδα που μας πέρασε. Υπήρχε ένα συνέδριο για θέματα διαφθοράς στον αθλητισμό. Μίλησε στο Ευρωκοινοβούλιο για ποιος το. Μίλησε ο Κατσουράνης. Ο ίδιος ο Κατσουράνης, ο Κώστας. Για τι πράγμα μίλησε? Για τη διαφθορά στο ελληνικό κόσμο. Ωραία ανέκδοτα. Φαντάζομαι μίλησε για το. Ωραία ανέκδοτα. Φαντάζομαι μίλησε ο Κατσουράνης. Ο ίδιος ο Κατσουράνης για το 2-3 το φιλικό Παναχαϊκή ΑΕΚ, αυτό το τίμιο φιλικό. Ωραία γέλια. Το οποίο ήταν και αυτό στο κουπόνι. Τον καημένο, ναι, τον Κατσουράνη. Για ηθικότητα στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Εντάξει. Το θέμα είναι ότι ο άνθρωπος αυτός έχει αναγνωρισιμότητα. Είναι βέβαια, ο Κατσουράνης να μην έχει. Έχει καλές σχέσεις με τον Μελισανίδη, ο οποίος μάλλον έχει το πάνω χέρι και μέσα στην ΕΠΟ. Και είναι μια ομάδα η οποία είναι πολύ πιθανό. Και... Το Μελισανίδη, άμα έχει την πρώτη θέση στην ΕΠΟ, το είδαμε με την κόκκινη κάρτα στο 8 με τον ΠΑΟΚ. Εντάξει, είδαμε ήταν κόκκινη κάρτα. Στο box μπορούσε... to box με τον κύριο Σαββίδη, στο box to box, ναι, ναι. Είδαμε ότι το πρώτο κρουσέ το έριξε ο κύριο Σαββίδη, έτσι. Το δυνατό το κρουσέ τον πρώτο, στο 8. Τι να κάνουμε, ήταν κόκκινη. Ήταν μια φάση που μπορούσε να δείξει, αν ήθελε ο διαιτητής, κόκκινη και στον έναν και στον άλλον. Ναι. Αλλά επέλεξε να δείξει κόκκινη και κίτρινη. Ήταν νίκη αυτή, ναι, σε αυτό το θέμα του κύριου Σαββίδη. Ναι. Η αλήθεια, η αλήθεια είναι ότι ο κύριο Μελισανίδη είναι δυνατό εξαγωνιστικά. Δεν είπαμε ότι είναι αδύναμος, αλλά δεν είναι αυτός που φαίνεται ότι κρατάει τα πρωτεία στην ΕΠΑ αυτή τη στιγμή. Δεν το έχει αποδείξει αυτό το πράγμα με κάποιο τρόπο. Απάντηση. Ραπτόπουλε, κάνει ένα σχόλιο για τον Σπαλιάρα που απάντησε στο σχόλιο που έκανε ότι εκτός από τις 4.000 γυναίκες που έχει πάει, πόσοι είναι οι άντρες. Είπε ότι άμα θες να μάθεις να πας, θα την το πεις από κοντά. Ναι. Έκανε τέτοιο σχόλιο. Το απαντώ του Σπαλιάρα. Δεν έχω πρόβλημα. Δεν έχω πρόβλημα. Του ψηλού πιο εύκολα του ρίχνω. Πιο εύκολα του ρίχνω κάτω. Το απαντάω του Σπαλιάρα. Ότι τους ψηλούς τους ρίχνω πιο εύκολα κάτω γιατί είναι και αργοί. Αλλά από το Μετρόπολης μάλλον. Είσαι του δόγματος του αλέφατου δηλαδή. Γρήγορα εκεί πέρα, ναι. Τον αργό, τον άντρα στο ξύλο δεν τον φοβάμαι. Φοβάμαι τον γρήγορο. Ούτε τον δυνατό τον άντρα τον φοβάμαι στο ξύλο. Φοβάμαι τον γρήγορο. Λοιπόν, αυτό λέω. Φοβάμαι δηλαδή, άμα είναι ο άλλος γρήγορος, ταχύς, εγώ είμαι πολύ γρήγορος. Θα απαντήσω σε ένα φίλο στο Το λέω το Σπαλιάρα λοιπόν, άμα θέλει. Να παλέψουμε, ας πούμε, να παλακωθούμε όποτε γουστάρει, να κλείσουμε ένα μάτς και να Μαλθακός παίξουμε. Μαλθακός είναι τον Δέρνη στο Σπαλιάρα. Όπα. Ξεσκίζω ρε, ποιο Σπαλιάρα. Του φλόρου τώρα αυτού τώρα. Όποτε γουστάρει ο Σπαλιάρας, κάνουμε ένα μάτς, μαζεύουμε τα λεφτά και τα δίνουμε στα παιδιά που έχουν καρκίνο. Να μαζέψουμε λεφτά, να γουστάρουμε. Λέγε, τι θέλει. Λοιπόν, εγώ τον προκαλώ ότι έχει πάει και με άντρα. Πρώτο και δεύτερον. Και δεύτερον, ένας άντρας με 80.000 γυναίκες να πάει δεν το λέει. Άρα είναι. Στο δεύτερο που είπε, συμφωνώ. Είναι κλάιμαν ο Σπαλιάρας. Ο άντρας που ναι. πηγαίνει με γυναίκες ποτέ ναι. δεν το διαφημίζει. Διαφημίζει ο Σπαλιάρας. Απάντησε ο Σπαλιάρας. Συμφωνώ με το. Και εγώ τώρα, άμα θέλω να το βρω, το βρίσκω μια χαρά. Τραβάω ένα μπερντάχι και τον ξαπλώνω. Όποτε γουστάρει. Δημοσίως το λέω. Για το Σπαλιάρα. Όποτε γουστάρει. Παρακάτω. Λοιπόν. Να μιλήσουμε σε δύο φίλους για την Μπόκα που ήρθε σήμερα. Η ομάδα της Λατινικής Αμερικής εδώ και μια δεκαετία έχει ανοίξει μια φάμπρικα ανακύκλωσης μαύρου χρήματος με ευρωπαϊκή. Για Λατινική Αμερική μιλάμε. Ναι, ναι, δηλαδή αυτές οι υπερκοστολογημένες μεταγραφές από ομάδες της Λατινικής Αμερικής, Βραζιλία και Αργεντινή, ναι. κυρίως εξυπηρετούν μια διαδρομή χρήματος η οποία πρέπει να δικαιολογηθεί. Ναι. Δηλαδή πηγαίνουν από τις ίδιες ευρωπαϊκές ομάδες τα λεφτά στα ταμεία και επανέρχονται πίσω. Α, αυτό γίνεται εδώ και μια δεκαετία. Το ξέρουν πάρα πολύ. Να αυτό ισχύει. Άρα δηλαδή το, οι ευρωπαϊκές ομάδες είναι καθαρές και είναι βρώμικες της Λατινικής. Που το κάνουν οι ευρωπαϊκές που συμμετέχουν σε αυτό. Όχι, συγγνώμη. Υπάρχει μια διαδρομή. Μιλάμε τώρα για Λατινική Αμερική και μπάλα. Ναι. Ναι. Νομίζω ότι. Για κάτι ψίχουλα το αποδέχονται ομάδες της Λατινικής Αμερικής να το κάνουν. Δηλαδή, δεν μπορώ να παρακολουθήσω δηλαδή, το ποδόσφαιρο Λατινικής Αμερικής. Είναι κακής ποιότητας. Συμφωνώ. Πολύ σκληρό ποδόσφαιρο. Δεν έχει τακτική, άναρχη. Αθλητική δεν είναι τόσο πολύ. Ναι. Μου θυμίζει γειτονιά Αλάνα, πώς να σου το πω. Αυτή τη στιγμή να σκεφτούμε ότι ο μεγάλος. Ιδίως το βραζιλιάνικο ποδόσφαιρο είναι ελεηνό τύπο. Δηλαδή σκέφτε τώρα. Διαδρομή το αργεντίνικο. Το αργεντίνικο πιο πολύ. Ο πιο γνωστός παίκτης της Μπόκα τελευταία δεκαετία είναι ο Νίκο Γκαϊτάν. Ο οποίος είναι ένας μέτριος παιχτάκος. Εντάξει. Ήρθε στην Μπενφίκα, έκανε ένα ψιλοκαλό έτσι, μια καλή διετία, τριετία. Οι κερκίδες τους δίνουν χρώμα. Οι κερκίδες τους δίνουν χρώμα. Ναι.
Η αλήθεια είναι ότι έχει ένα χρώμα, έχουν ένα πάθος, έχουν μια φιλοσοφία. Δεν είναι ούτε Bundesliga, ναι, ούτε Premier League το επίπεδο. Όχι. Συμφωνώ σε αυτό. Έχουνε, χωρίς να έχουν αλητίες και ξύλο και αυτό και πολυκαρισμό μεγάλο, όταν λέω, δεν έχουν παραπάνω από ό,τι έχουν είναι στην Ευρώπη. Δεν μπορεί να πει ότι. Χαμός γίνεται. Ναι. Έχουν ένα. Έχουν ένα... Πυροβολισμοί, ναι, αυτά, ναι, ειδικά στο. Εγώ για τον Άρη, για αυτό Πόκα, το γειτονιά, γίνεται χαμός. Χάρηκα μόνο για ένα πράγμα. Ότι για πήγε πέρα ο Κουκ, σηκώθηκε όρθιος μετά την εγχείρηση, είναι καλά, καλύτερα μάλλον. Περαστικά να παλεύει. Είναι αγαπημένη του ομάδα η Boca Juniors, είναι αγαπημένη του ομάδα ο Άρης. Έχω παρακολουθήσει μαζί του ξημερώματα στο Ζάμπινγκ πολλά μάτς στην Boca Juniors. Είναι ένα παιδί το οποίο μέσα από την κερκίδα του Άρη έχει μια άλλη φιλοσοφία, η οποία εγώ τον οπαδό μ' αρέσει να είναι, ξέρω εγώ, παθιάρης πώς το λένε, αλλά αν αυτό συνδυάζεται και με ποδοσφαιρική γνώση, αυτό είναι ό,τι καλύτερο. Επειδή στην Ελλάδα το 80% των οπαδών, οι περισσότεροι έχουν την επίρρεια να πούμε ουσιών, οι περισσότεροι έχουν αμπαλοσύνη, οι περισσότεροι έχουν συναισθήματα περίεργα, οι περισσότεροι πηγαίνουν και περνάνε κοινωνικά και πολιτικά μηνύματα. Το ποδόσφαιρο λοιπόν το περνάνε σε δεύτερη μοίρα. Φίλαθλοι, μάλλον οπαδοί τύπου Κουκ, σε αυτό το στυλ που ξέρουν και μπάσκετ και μπάλα, να αναλύσουν τον κάθε παίκτη, τι και τα λοιπά, με πολύ μεγάλη λεπτομέρεια, να είναι οπαδοί, αλλά να μην έχουν αυτό το αλήτικο του πάμε 20 βαρά με τον ένα. Γι' αυτό είχε ο Κουκ μια, κατά κάποιο τρόπο, ένα σεβασμό στις κερκίδες όλων των υπολείπων ομάδων. Σεβασμό, εντάξει, εγώ θα το ομολογήσω αυτό το πράγμα. Και επειδή τον είδα ότι πήγε και στην προπόνηση της Boca Junior, πήγε και στο παιχνίδι και χάρηκε αυτή τη γιορτή, όπως λέει εδώ ο φίλος μου ο Χατζινάκος που τον τρολάρω να πούμε κτλ. Εγώ ευχαριστήθηκα μόνο για τον Κουκ. Αν έβγαλε ο Άρης λεφτά, πρέπει να έβγαλε στο οικονομικό κομμάτι και στο λογιστικό κομμάτι, γιατί ξέρουμε ότι ο Άρης δεν έχει λεφτά και ότι ο Άρης προσπαθεί να βρει λεφτά με πλάγιους τρόπους και άλλους τρόπους, οι οποίοι είναι θεμητοί για μένα. Αυτό το αναδείξαμε από την πρώτη μέρα που ανακοινώθηκε το φιλικό. Βεβαίως. Ότι γίνεται για εμπορικούς λόγους και είναι ένας τρόπος εράνου. Έτσι. Βεβαίως. Το οποίο είναι θεμητός και τον αποδέχτηκε ο κόσμος. Ναι, φυσικά. Απλά είναι τα πράγματα. Και αν δεν είχατε το αυτό του εράνου, θα ήταν πανηγυράκι να πούμε. Εφόσον έχετε τον έρανο, ας πούμε, και τη δυσκολία, τότε εντάξει. Όπως επίσης θα πρέπει να πούμε ότι ο κύριος Μηνοφορίδης ήταν στο γήπεδο. Δεν το γνωρίζω εγώ αυτό. Κάτσε στην ίδια σουίτα με τον κύριο Καρυπίδη. Μιλάνε μεταξύ τους. Είναι καλή η σχέση τους. Τους ρεπόρτερ του Άρη να ρωτήσω. Δεν θέλω να ρωτήσω τους ρεπόρτερ του Άρη. Δεν θέλω να τους φέρω σε δύσκολη θέση. Γιατί? Δεν γουστάρω. Όχι, ο κόσμος θέλει να ακούσει. Δεν κατάλαβα. Δεν γουστάρω να τους φέρω σε δύσκολη θέση, γιατί όταν είσαι ρεπόρτερ παρουσιάζεις και αντικσόταν. Να τα λες όλα. Μπαίνεις μέσα εκεί, όχι. Να τα λες όλα. Ναι, θα είναι, κοίταξε να δεις. Αυτοί πάνε εκεί πέρα. Αυτοί τρώνε την μπουκα. Δεν πάει ο άλλος που βγαίνει εδώ σίγουρο στη ζεστασιά του Μετρόπολης ή του οποιοδήποτε ραδιοφώνου. Αν βάζεις τα στήθια σου μπροστά και να πούμε ότι οι σχέσεις των δύο ανδρών περνάνε πάρα πολύ δύσκολη φάση. Κλείνει η παρένθεση. Ναι. Το γιατί είναι το μάτς με τον Πανιόνιο. Από εκεί και πέρα βάζω την τελεία, βάζω θαυμαστικό, βάζω αποσυλλοποιητικά και το προχωράω το έργο. Γιατί καταλαβαίνεις θέλω να πω. Είναι. Λέγε τώρα, σε ακούω, ωραίο καφεδάκι, ωραίο. Τι φύλακα, αυτός δεν είναι φύλακας, αυτός είναι βραζιλιάνικος καφές. Ναι. Ναι, λέγε, σε ακούω τώρα. Τι άλλο να σου πω. Τι άλλο να με πει. Πες μας για την 24 που έβαγε στους πόντους εκεί στη Τουρκία. Μα, γιατί θυμήθηκε στον μπάσκετ τώρα, επειδή δεν σου κάτσε το Άρης Μπόκα, θυμήθηκε στον μπάσκετ. Καλημέρα Βασίλη, και τους δυο Βασίλιδες σου λένε. Και λέει Κάρναλ. Για Keith Karnal και Dax J. Ναι. Πολύ mainstream με τα δικά μου αυτιά. Θα του πω του φίλου μου. Του απάντησα ένα πήγαινε. Για τέκνο εδώ. Για πες μου κάτι, μου έλεγες ρε γιατρέ για το. Είδα στο Καρδία Ηρακλής. Τι μου έλεγες, κάτι στατιστικά εκεί. Νομίζω ότι θύμισε εποχές Ολυμπιακού με Παπουτσέλη. Μάλιστα. Τι ακριβώς είδες δηλαδή. Τώρα εντάξει, έχω δει να βγαίνει κόκκινη κάρτα για διαμαρτυρία παίχτη, δηλαδή με διαφορά 15 λεπτών ο ίδιος παίχτης, ο καλύτερος παίχτης Καρδίας. Δηλαδή τον Ανδρώνη τον περιμένει η κακή διαιτησία, λες. Σφαγή, εγώ πιστεύω. Σφαγή του Ανδρώνη. Πότε παίζουνε είναι Μακεδονικός την Κυριακή. Είδα το αμίμητο. Ναι. Πού παίζουνε. Στο Καφατζόγλιο. Ναι. Λοιπόν, είδα το αμίμητο να τρακάρει αμυντικός με τον τερματοφύλακα, να μπαίνει μπάλα αυτόν τον γκολ. Και μετά από ένα λεπτό, αφού σφαντάζεται με το φύλακα τη ΑΕΠ Ηρακλής, όπως είναι επίσημο ονομασία τη ομάδα, ο βοηθός που δεν έχει καλή ορατότητα να ακυρώνει τον κόλ. Και να σπάσει τον διαιτητή στην άποψή του. Να ευχαριστώ στον κύριο Γραμμένο, δηλαδή. Αυτό λες, Ηρακλήδης. Νομίζω ναι. Ας πούμε να ευχαριστώ. Εγώ τώρα έχω μία απορία λοιπόν. Φωνάζαν όλοι εδώ και μένονταν ότι ο Ηρακλής τα σπάσε με το κατεστημένο και το ρίξαν για τον λόγο και δεν τα έχει καλά με την ΕΠΟ. Πώς γίνεται τώρα ένας Ηρακλής ο οποίος τα τσούγκρισε. Άλλαξε η ΕΠΟ.
Ναι, τα τσούγκρισε, όχι ο Ηρακλής, με την ΕΠΟ που είναι τώρα υποτίθεται τα τσούγκρισε και με αυτούς που στηρίζουν την ΕΠΟ. Κοιτάξτε, και έπεσε για αυτόν τον λόγο. Ο σύλλογος, πώς όχι. Ο σύλλογος, ο συγκεκριμένος, πάει να ρίξει δεύτερο πιστόλι. Γιατί είπε ο Υγείος προθέτει τον κύριο Βασιλιάδη να εφαρμοστεί μια περίπτωση Παναχαϊκής. Μια νέα ΠΑΕ χωρίς χρέη. Ναι, αλλά και να σβήσει. Η Παναχαϊκή έκανε καθάριση, γιατρέ μου. Η Παναχαϊκή βρήκε την Παναχαϊκή σημασία 10 χρηματοδότες και προχώρησε σε μια εκαθάριση που ήταν πολύ πιο εφικτή, γιατί ήταν και πολύ πιο χαμηλό το κόστος της εκαθάρισης. Και εσύ τι θες να ανέβει τώρα, δηλαδή, να ανέβει ο Μακεδονικός Β' Εθνική? Δεν θες να ανέβει ο Ηρακλής? Κοίταξε, από τώρα, εδώ τώρα βέβαια μπλέκεται το αφεντικό μας. Ποιο είναι πρόεδρο στο Μακεδονικό και μπορεί να φάει καμιά σφαγή, γιατί και αυτό θέλει να ανέβει. Δεν το γνωρίζω αυτό, δεν έχει κάνει τέτοιες δηλώσεις ο πρόεδρος του Μακεδονικού. Και όχι, είναι χαμηλών τόνων. Σου λέει: έχω την ομάδα μου, κερδίζω, ισοπαλία, νικάω. Νομίζω σήμερα έκανε μια εύκολη νίκη το Καμπανιακό που έχει κάνει το Μάτο Μήλο. Δεν ξέρω, δεν έχω εικόνα. Από όσο έχω παρακολουθήσει, γιατί έχω μπει στο τρυπάκι να δω κάποια παιχνίδια, πολύ καλή είναι η ομάδα τη Νάουσα σαν εικόνα ποδοσφαίρου. Είναι όλοι πολύ κοντά, ένα στον άλλο βαθμολογικά. Ο Λαγκαδάς είχαμε ακούσει ότι. Ο Λαγκαδάς έκανε σήμερα διπλό επί του Κυλκυσιακού του Κατσαβάκη. Ο Καμπερίδης ξεκίνησε άσχημα. Πόσοι όμιλοι είναι καταρχήν? Είναι 8. Είναι 8. Και ανεβαίνουν όλοι πρώτοι? Όχι, όχι. Είναι 4 βόρειοι και 4 νότιοι γεωγραφικοί όμιλοι. Οι 4 πρωταθλητές των βορείων ομίλων θα κάνουν ένα μίνι πρωτάθλημα 6 αγωνιστικών. Και ανεβαίνουν οι 2? Οι 2 και αντίστοιχα, και αντίστοιχα στο νότο... του Νότου. Άρα έτσι προκύπτουν οι 4 ομάδες. Πάντως το χανότερο είναι να παίξει με την ομάδα του κύριου Βέου. Πάντως ο Ανδρώνης, ο Μαράς, παραλίμνη, σκούταρη, καβάλα. Πάντως ο Ανδρώνης που δεν είναι βρωμιάρης σε θέματα. Και δεν το λέω επειδή είναι αφεντικό εδώ. Δεν το έλεγα. Δηλαδή άμα ήταν βρώμικος δεν θα μιλούσε καθόλου. Δεν στείνει μας, δεν κάνει δεράν του, το έχουν κάνει παλιά. Του την έχουν στήσει κάτι 8-0 και αυτός δεν ήξερε τίποτα. Δεν πρόκειται να ανέβει. Ναι. Δεν είναι, δηλαδή δεν το κάνει, ας πούμε. Δεν είναι ο παράγοντας εκεί, ο βρωμιάρης ο αυτός κτλ. Θα του την έχουν στημένη, να πούμε. Δεν σήμερα ήταν κακή η δυστυχώς σε όλες τις κατηγορίες και στο ελληνικό πρωτάθλημα δεν πας πουθενά με τους παθείς στο χέρι. Είναι αλήθεια. Βλέποντας δηλώσεις του προπονητή της Καρδίας μετά στην αθλητική κουμπί της ΕΤ3, δεν ακούστηκε κάτι, δηλαδή δεν βγήκε προς τα έξω αυτό το παράπονο του συλλόγου της Ανατολικής Θεσσαλονίκης. Από ό,τι έμαθα, υπάρχει ανακοίνωση, θα την ψάξω, θα την διαβάσουμε κάποια στιγμή αργότερα. Εντάξει, οι άνθρωποι της Καρδίας θέλουν να μείνουν στην κατηγορία. Κοίταξε. Ένα νεανικό σύνολο. Εμένα μου άρεσε η Καρδία. Η αλήθεια είναι ότι ο Ηρακλής πήρε παίκτες, προσπαθεί να βρουν οι άνθρωποι χρηματοδότες, κάνουν μια προσπάθεια, λεφτά δεν έχουν κι αυτοί, είναι απένταροι. Έχει παρατεταμένα καλά σφυρίγματα ο Ηρακλής στη Γάμα Εθνική. Αυτό είναι προς τιμή του, γιατί βρήκε τον τρόπο να πείσει την ΕΠΟ ότι εμείς είμαστε μεγάλη ομάδα και χωρίς λεφτά να τους σφυρίζουν. Είναι καλό αυτό. Είναι, κερδίζει. Πήγανε με το Φυρό, ένα μπέναλτι δεν με έδωσε, λέει ο Φυρός. Ένα χέρι, 10 μέτρα χέρι. Ναι, δεν με το έδωσε. Μετά στο χωριό του Διούδη, μπέναλτι έξω από την περιοχή και ιστορίες. Τέλος πάντων, ο Ηρακλής δείχνει ότι θα το παλέψει με τις καλές ομάδες του ομίλου. Είναι ο Μακεδονικός, είναι η Νάουσα, είναι ο Λαγκαδάς, είναι το Παλαιοχώρι εκεί με την. Το Παλαιοχώρι είναι μια μέτρια ομάδα, απλά έχει ένα πολύ εύκολο πρόγραμμα στην αρχή και λογικά θα υποχωρήσει. Αχα, ναι. Αυτό φαίνεται δηλαδή και σήμερα στην Νάουσα χάσε πολύ εύκολα. Ο Μακεδονικός τον κέρδισε. Και ο Μακεδονικός κέρδισε. Εγώ έχω λοιπόν την εξής απορία. Ναι. Ο μέχρι πρώτη ο Ηρακλής. Το Φυρός με λέει, έχασε 3-1. Έκανα περισσότερες ευκαιρίες από τον παραλυπαρόχο. Δεν τα βάζα, μου λέει. Λέω δεν έχω εικόνα για να το. Ο Αγροτικός Αστέρας είναι ένα σύνολο υπερσινή K20 του. Καλή περίπτωση ποδοσφαιριστή. Το πιο φοβερό με πιο φυρός είναι. Μου έχουν πει ένα center for, μην τον βάζεις καθόλου. Τον έβαλα, λέει, και κάνει 5 γκολ. Πώς το λέει, ένα περίεργο όνομα. Θες να πάμε να δούμε κανένα μάτσο Αγροτικού Αστέρα φέτος? Μια που είναι ο φίλος μας ο Γιώργος στον πάγκο. Ναι, να πάμε να δούμε μάτσο Αγροτικού Αστέρα. Μακεδονικό θέλω να δω, δεν είδα. Ηρακλή τον έχω δει, έχω πάρει μια εικόνα. Ο Ηρακλής θα σκάσει κάποια στιγμή, γιατί βλέπω σήμερα κάποιους ποδοσφαιριστές, επειδή δεν έχουν προετοιμασία, να πιάνουν εκεί μυρούς τα λοιπά. Είναι δύσκολα τα πράγματα. Το πρωτάθλημα είναι απαιτητικό γιατί έχει πολλές εμβόλυμες. Πάντως, ο Ολυμπιακός κατηγορία στα σφυρίγματα λες είναι ο Ηρακλής. Λες. Πάμε διάλειμμα. Υπάρχει και ο Βόλος, νέος ποδοσφαιρικός σύλλογος. Αυτή είναι η μεριά. Αυτοί οι δύο λες. Αυτοί οι δύο παίρνουν πολλά σφυρίγματα. Και λες ότι και η Ελληνική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία στέλνει Θεσσαλονικιούς διαιτητές να παίξουν τον Βόλο. Κατά το πλείστον, ναι. Κατά το πλείστον. Αυτό είναι θέμα, έτσι. Και οι οποίοι τα ψάχνουμε εμείς αυτά. Ευνοούν την ομάδα. Τα ψάχνουμε όλα εμείς, ναι. Πάντα. Διάλειμμα, διάλειμμα κύριε, διάλειμμα. Μετρόπολης 95,5. Η συχνότητα των σπορ.
Θερμαϊκός, σούπερ μάρκετ και κασενκάρι. Σούπερ μάρκετ, συν κασενκάρι, ίσον πιο φθηνά και από φθηνά. Δηλαδή είναι για επαγγελματίες ή για ιδιώτες? Εδώ είναι η ουσία. Είναι 2-1 και για ιδιώτες και για επαγγελματίες. Θερμαϊκός, χιλιάδες προϊόντα για το σπίτι και για τον επαγγελματία στις καλύτερες τιμές. Θερμαϊκός, σούπερ μάρκετ και κασενκάρι. 14ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Μουδανίων, στην περιοχή αεροδρομίου δίπλα στις Θερινές Μούσες. 2310-4747-85. Αυτή την εβδομάδα σούπερ προσφορά σε όλα τα ζυμαρικά μπαρίλα. Η συσκευασία 500 γραμμαρίων μόνο 64 λεπτά με το ΦΠΑ. Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για να ακούσουμε ένα απόσπασμα δανταϊστικής ποίησης. Απλώθηκε σκοτάδι στο λαμπρό ήλιο. Βούτυρο η μαργαρίνη γύρω-γύρω. Κόκκινα περιστέρια 24 καρατίων τυποποιήθηκαν από 110 καροτσάκια. Τραλαλά. Λαλαλαλαλαλα. Λαλαλαλαλα. Τώρα θαυμάστε τα υγιεινά γαλάζια μάτια του ξυπνητηριού. Κάπου θα βρείτε έναν έφηβο σκόρο που φτερουγίζει στη βιβλιοθήκη. Και τόσο κούφια διπλοέκλασε, ώστε ξεδίψα σαν σκυλάκια δαλματίας. Σου φαίνεται παράλογο αυτό το ποίημα? Αλλά δεν σου φαίνεται παράλογο να ακούς ξανά και ξανά το ίδιο ποιηματάκι και τις ίδιες προσφορές delivery? Deliveras.gr. Βρες τώρα άπειρες, λαχταριστές, χορταστικές, αποκλειστικές, super duper προσφορές για online delivery στο πανεύχριστο υπερταχύτατο app του Delivera, χωρίς να παραλογίζεσαι. Πεινάς? Deliveras. Βάλε τώρα εντελώς δωρεάν την αγγελία σου στις μετροαγγελίες της Metrospor. Παραλαβή αγγελιών κάθε μέρα, Δευτέρα έως Κυριακή, 9 το πρωί με 9 το βράδυ. Τηλεφωνήστε στο 2310-900-360 και οι τηλεφωνήτριές μας θα σας εξυπηρετήσουν άμεσα. Γραφείο υποδοχής Κωστή Παλαμά 6Γ στα Κωνσταντινουπολίτικα. Αλήθεια? Τι λες σε ένα παιδί που χάνει ξαφνικά έναν αγαπημένο του άνθρωπο ή που αντιμετωπίζει μια πολύ σοβαρή ασθένεια? Πώς βοηθάς να κλείσουν τέτοιες πληγές? Στήριξε τη Μέριμνα που μετατρέπει την οδύνη των παιδιών σε ψυχική δύναμη, ελπίδα και αγάπη για τη ζωή. Μπες στο merimna.org.gr και στήριξε το έργο της Μέριμνας ή επικοινώνησε στο 210-6463-367. Μην αγχώνεσαι για το φετινό τραπέζι των Χριστουγέννων. Το Μετρόπολης 95,5 είναι εδώ και σε προσκαλεί στη μεγαλύτερη μάχη όλων των εποχών. Ξεκινάμε. Τη μάχη της γαλοπούλας. Να κοίτα το πουλάκι, αυτή γλυκό πουλάκι, το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου. Συντονίσου στο Μετρόπολης 95,5 και μόλις σε ανύποπτο χρόνο ακούσεις το ρεφρέν από χριστουγεννιάτικο τραγούδι να παίζει ξαφνικά. Ρουδόλφ το ελαφάκι με καρδούλα ταπεινή. Κάλεσε στο 2310-90-90-90 και κέρδισε εσύ στη μάχη της χριστουγεννιάτικης γαλοπούλας. Τρεις κληρώσεις καθημερινά. Διεκδίκησε τη γαλοπούλα σου σαν να μην υπάρχει αύριο. Και να θυμάσαι, το δικό μας το πουλί είναι το καλύτερο. Στη επόμενη λακκούβα στρίψτε δεξιά. Πού σου πάει τα αμορτισέρ? Σε 2 μέτρα κλειστή στροφή δεξιά. Σε 15 μέτρα στοπ. Περνάει κοπάδι με πρόβατα. Ουφ, παρατρίχα. Και μου το είπε ο συνάδελφος, μου το είπε. Go the other way. Βγάλε e-way. Επαγγελματίας οδηγός, αποκτήστε σήμερα δωρεάν το e-way από τον Αυτοκινητόδρομο Αιγαίου. Κερδίστε ασφάλεια και οικονομία με τις προνομιακές τιμές e-way. Πληροφορίες στο aegeanmotorway.gr. E-way και έφυγα. Ακούτε Μετρόπολης 95,5. Ηγέτης στα σπορ. Metallica is with you. Are you with Metallica? Να πάμε. Δώσω μια γρήγορη απάντηση στο φίλο μας τον Λεωνίδα. Έχω πάει στο παλιό τρεζόρ. Λόγω ιδεολογίας στον Μπεργκάι δεν θα πήγαινα ποτέ. Είναι πιο mainstream. Τρεζόρ, ποιο, Κορδελιά. Τρεζόρ Βερολίνου. Εγώ νόμιζα το τρεζόρ του μαγαζί. Στο παλιό τρεζόρ. Εντάξει, καμία σχέση. Αυτό. Να πούμε ότι η πηχολήπτης μας σήμερα είναι ο Μπρατ Πιτ. Τα κοριτσάκια που ακούν. Το ρότερο παιδί του Μετρόπολης. Τα κοριτσάκια δυστυχώς ακούνε, δεν μπορούν να βλέπουν. Τι να κάνουν. Πρέπει να τον εκμεταλλευτεί ο Ανδρώνης. Πρέπει να τον βάλει εκεί στο promotion. Και δεν τον φέρνει στην εκπομπή στη Μαρμίτα τηλεοπτική. Έχει σε Μαρμίτα. Λοιπόν, να ανεβάσει τηλεθέαση και αυτοκινήτες. Άμα έρθει στη Μαρμίτα ο Μπρατ Πιτ. Όχι, απ' έξω εκεί θα περιμένουν. Απ' έξω θα είναι ουρές. Ουρά γυναικών. Ναι.
Να μου πεις ποια ουρά γυναικών εφόσον δεν μας βλέπουν γυναίκες. Είναι και αυτό. Πώς δεν μας βλέπουν. Μια θα σας βλέπουν. Αναγκαστικά. Ναι. Αναγκαστικά βλέπουν. Λοιπόν, ρώτα Χατζηνάκο για κανένα προγνωστικό. Μα σχετικό ή ποδοσφαιρικό. Θα κοιτάξω λίγο και θα πω, φίλε μου. Λοιπόν, εγώ έχω μια άλλη απορία που λέγαμε για την ΕΠΟ και τον Ηρακλή. Το προηγούμενο καθεστώ του Ηρακλή είχε μαλώσει με το Σαββίδι με το υπάρχουν καθεστώ και γι' αυτό το λόγο το ρίξανε. Άρα τώρα δηλαδή που τους παίζει καλά η ΕΠΟ και έχουν τη διαιτησία, τα έχουν βρει δηλαδή το καινούριο καθεστώς του Ηρακλή με ΕΠΟ και ΣΥΑ. Με δανεικούς από τη Δράμα, τι, δεν τα έχουν βρει. Άρα τα έχουν βρει δηλαδή το καινούριο καθεστώς του Ηρακλή. Μήπως επιθυμούσε ο Ηρακλής να πέσει κατηγορία για να ξαναζήσει χρέη. Από αυτούς όλα να τα περιμένεις. Μόνο τώρα το τωρινό καθεστώς, εφόσον τους παίζει διαιτησία. Κοιτάξτε, τα έχει βρει δηλαδή με το τωρινό καθεστώς που υπάρχει πίσω από την ΕΠΟ. Βασίλη, δείξε μου μια αντισυστημική ομάδα. Δεν υπάρχει αντισυστημική ομάδα. Καμία δεν είναι. Επαναστάτες όλοι είναι στα λόγια. Πραγματικά δεν είναι. Άρα αυτό που λένε οι Ηρακλειδείς επαναστάτες είναι, ας πούμε, μεγάλη ψευτιά. Είναι ψευτιά, ναι. Διακόπτεται το πρωτάθλημα, δυστυχώς. Ευρώπες και ιστορίες. Έχει β' γάμα εθνική, τι λες. Αλλά τώρα έχει όμως β' και γάμα εθνική. Ματσάρες τώρα έχει το Σαββατοκυριακό. Έχει Άρης 3 η ώρα με Καλυθέα. Εγώ νομίζω Καλυθέα. Ο FTV το έχει αυτό. Εύκολα θα τύπω. Αν και ο Άρης το 9 και στο 10. Πάλι έχει προβλήματα. Θα σκοράρει πίσω γραμμή σε αυτό το μάτς πάλι. Αλλά ο Άρης έχει μια ευλογία πίσω να απειλείται πάρα πολύ λίγο. Αφού που φτιάσαμε τον Άρη. Κάποιος για να μας βάλει κόντρα, αυτή η αίμα. Ναι, απειλείται. Είναι δηλαδή όπως έβλεπα τον Μπάοκ με τον Σάντος. Ναι. Όπως έβλεπα τον Μπάοκ με τον Σάντος, βλέπω τον Άρη με την κουλτούρα αυτή τη στιγμή. Τα θέματα πάντως με τα μεσημερικά κοινά δεν τα έχει ο Άρης. Όχι, δυνάμωσε. Δυνάμωσε. Μέσος ηλικίας έπεσε. Ναι, δυνάμωσε και ψήλωσε κιόλας. Ψήλωσε και δυνάμωσε. Και πιστεύω ότι εκεί που ο Άρης θα βρίσκει τα σκούρα με το πρόβλημα που έχουμε στο 9 και στο 10 μπορεί να το λύσει πίσω γραμμή μέσα από στημένα χτυπήματα. Να σου πω κάτι όμως. Με καλά στημένα που έχουμε και με τον Πλατέλα και μετά. Άκου εμένα, άκου εμένα. Κουράζεται η ομάδα. Θα σου πω εγώ από παλιά που ήμουν πιτσιρίκι. Και ήμουνα μέσα σε παρέες προπονητών, αλφα εθνικής και τα λοιπά. Έλεγε ο Τσατσεύσκι για τον Άρη. Παιδί μου λέει, καλή ομάδα μπορώ να κάνω να τη γυμνάσω, πολύ καλά χαφ. Έπαιρνε γκολ από τα χαφ του αυτός. Yeah. Έπαιρνε γκολ από τον Κούι και τον Παλί, τα χαφ του. Και έλεγε όμως, λέει, ο Ολυμπιακός έχει Περόνε Κρητικόπουλο. Παναθηναϊκός έχει Αλβαρές. Δεν τους θυμάστε εσείς. ΑΕΚ έχει Μπάγκεβιτς Μαύρο και Δωμάζο Δεκάρι. Ο ΠΑΟΚ έχει Κούδα Δεκάρι, Κωστίκο Ορφανό Σέντερ Φορ. Μιλάμε για 78-79 τώρα. Ναι. Κωστίκο. Αυτή τη χρονιά περιγράφουμε. Ναι, Κωστίκο Ορφανό Σέντερ Φορ και Δεκάρι τον Κούδα. Πώς νίκες είχαν έρθει εντός 17-17. 17-17. Εγώ λέει έχω πρόβλημα. Ο Σέντερ Φορ ήταν Ανανιάδη. Δηλαδή, κουράστηκε η ομάδα του. Πήγε μέχρι 1η Απριλίου, έσκασε. Έσκασε. Και φυσικά έφαγε την πεντάρα από τον Πανιόνιο, έκανε μια κοιλιά με μαζεμένες ήτες εκτός έδρας, Παναχαϊκή, Γιάννενα κτλ. Και βγήκε τρίτη. Κουράζεται μια ομάδα που δεν έχει το εύκολο γκολ. Δηλαδή, όταν μια ομάδα έχει το εύκολο γκολ, σου κάνω στο 20 εγώ ένα γκολ. Ένα γκολ στο 20. Δεν θα πάρει τόσες κούρσες ο εξτρέμ. Δεν θα χωθεί προς τα μέσα να πάρει τις τρύπες. Δεν θα βγει ο μπακ τόσες φορές. Θα βγει πάλι. Αλλά όταν είσαι κατακτητικά να πρέπει να κερδίσεις. Γιατί ο Άρης και ο οποιοσδήποτε Άρης που κάνει πρωταθλητισμό νίκες θέλει. Οι ισοπαλίες δεν το βολεύουνε. Κουράζεται η ομάδα σου. Άλλα πρωτάθλημα. Είναι ευλογία να έχει μια ομάδα το εύκολο γκολ. Μεγάλη υπόθεση. Ναι, αλλά τα με 2-1-0 έγινε το πρωτάθλημα. Πολύ διαφορετικό. Και ισοπαλία είναι μισή νίκη. Απλά ο Άρης σε μια θέση την ευραλική. Ναι, αλλά ο Ολυμπιακός αγόραζε τα μάτς. Έγινε εκείνο το στημένο Ρόδος Ολυμπιακός 3-4. Του πιάσανε εκεί πέρα. Στο Καβούρι με τον Λεωνίδα Θεοδωρακόπουλο ή κατά κύριο Δοξάκης πήγανε. Ναι, δηλαδή. Ότι εναλλακτικές λύσεις δεν έχει θέσει που είπαμε πολλές και στο κέντρο της άμυνας δεν έχει παίξει και πολλές εναλλακτικές λύσεις. Αλλά το κέντρο της άμυνας δεν θα έχει πολύ φθορά γιατί ο Άρης είναι η ομάδα που θα έχει κατοχή μπάλας και θα πιέζει. Οπότε θα έχουμε τα center back θεωρητικά με λιγότερη φθορά. Από εκεί και πέρα στα half είναι ότι έχω πάρα πολλές εναλλακτικές λύσεις. Για πες μας, Μουμίνιν Τζόγλου. Μουμίνιν Τζόγλου, Στεφάνοβιτς, Νίκιτς. Ναι. Παραγκός αν χρειαστεί. Πασάς Δεκάρι. Και ο Σάκοφ του ΠΑΟΚ, του Βάρη. Τώρα σου λέω για παίκτες, έτσι. Ναι. Λοιπόν, και Παυλίδης.
Μιλάμε για 6 παίχτες. Ναι. Στο κέντρο, στο. Είσαι γεμάτος. Στο... Ναι. Είσαι και γεμάτος. Στα άκρα, επίσης, υπεροπλία. Απλά με Μπαργκάν, Κάσο, ποιότητα στο δεκάρι και στο εννιάρι. Ακείνο είναι ναι, το θέμα σου. Αλλά έχουν εναλλακτικές να αντιμετωπίσουν την κούραση και κάποιοι παίχτες να κάνεις και να. Και να γυρίσει στους παίχτες ναι. στις εντεκάδες. Πολύ καλά. Αυτό εδώ. Πολύ καλά. Για τρέμο, συνεχίζουμε. Να συνεχίσουμε την κουβέντα μας. Να πω και μία πρόταση που με ζήτησε ο φίλος για στοιχηματάκι, για Ευρωλίγκα. Μία διαδούλα. Διαδούλα. Τη... Γράφτε, πάρτε χαρτί και γράφτε διαδούλα του Χατζηνάκου. Για λοιπόν, πάμε. Λοιπόν. Βλέπω Μιλάνο απλή νίκη με Ζαλγκύρη στο 1.50. Τι ποιο είναι αυτό που είναι. Μιλάνο Ζαλγκύρη. Αρμάνι Ζαλγκύρη. Είναι πολύ βελτιωμένο το Μιλάνο σε σχέση με πέρυσι. Δεν είναι το χάλι που ήταν το περσινό. Κάθεσαι και τα βλέπει, δε φίλε αυτά. Δηλαδή πραγματικά δεν βλέπει τέτοια πράγματα. Έργο έχουμε και φίλου εκεί στη Μαρμίτα και έρχονται και βλέπουμε Ευρωλίγκα. Ποιοτικό μπάσκετ, βλέπουμε ποιότητα. Ευρωλίγκα, να δω Άρη και πάω και αυτά που βλέπω. Πρώτη φορά βλέπω κοντό άνθρωπο σαν και εμένα και σαν τον γιατρό. Να τον αρέσει τον μπάσκετ, τον κοντό τον άνθρωπο. Τι σχέση έχει, παίζω και μπάσκετ. Θες να κάνουμε διαγωνισμό τριπώντων, δεν έχω πρόβλημα. Να σε βάλω 7 στα 10 τρίποντα. Εσύ βάζεις τρίποντα. 7 στα 10. Δηλαδή, τι να σε πω, έχω και τον γιατρό τον Πανιώτη. Από το μούρτο που έχουμε, πιο καλά ποσοστά έχω γάμα ζωτάρο τρίποντα. Αν με βάλει με το μούρτο που έχουμε στον Άρη, πιο πολλά τρίποντα θα σε βάλω. Ο μούρτο. Έχω και τον γιατρό τον Πανιώτη, άλλη κοντήλο αυτή. Ναι. Ο Παρίδης με τον συγχωρεμένος με τον Σιρόπουλο. Ναι. Τους αρέσει το μπάσκετ. Πάνε παίζουν μπάσκετ. Τι σχέση έγινε τον Μπόι με τα μάτια. Εσύ θέλετε πύραυλο για να φτάσετε την μπασκέτα, ρε. Πάθαμε. Τον άνθρωπο, ρε. Η μεγαλύτερη σουτέρ κοντή είναι, ρε φίλε. Εγώ δει εγώ στο NBA με 1,63 να καρφώνει. 1,63 ναι, με 1,63 να καρφώνει. Τι είχε, του Σπάιντερ με τα ποδάρια. Είχε του Σπάιντερ με τα ποδάρια. 1,63 καρφώνει. Λοιπόν, να τελειώσουμε με τη διάδα. Μιλάνο απλή νίκη με Ζαλγκύρης 1,50. Ναι. Και πιστεύω και στο over 161,5 Κιμ και Μπασκόνια. Που η Κιμ και η συνέδρα τη τρέχει πάρα πολύ τα παιχνίδια. Και η Μπασκόνια, μια ομάδα που και αυτή παίζει επιθετικό μπάσκετ. Αυτό πώ σχολιάζει το γεγονό ότι ο Ολυμπιακό ζήτησε αφαίρεση 3 βαθμών τη ΑΕΚ. Λέει στο Facebook ποιο είναι αυτό, ο Λεωνίδας Μπαγκιάς. Κατάπτυστο είναι αυτό, φίλε. Να ζητάω εγώ αφαίρεση 3 βαθμών. Μάλλον να... πιστεύει ότι η ΑΕΚ είναι πιο επικίνδυνη ο Ολυμπιακός αντίπαλος ναι, παρά ο ΠΑΟΚ τη δεδομένη στιγμή. Αυτό δείχνει. Ομολογούμε. Κυνηγάει την ΑΕΚ και πολύ την ΑΕΚ υπολογίζει σαν αντίπαλο. Υπολογίζει δηλαδή αυτή την ερμηνεία δίνει. Ε, βέβαια. Ή κυνηγάει... στο φινάλε προτιμάει να το πάρει ο ΠΑΟΚ αν είναι να το πάρει άλλη ομάδα αντί τη ΑΕΚ. Ολυμπιακός με αυτή την κίνηση. Θα προσθέσω εγώ. Ναι. Σου λέει δηλαδή αν το χάσω εγώ, α το πάρει ο ΠΑΟΚ. Προτιμάει τον ΠΑΟΚ να το πάρει. Ναι. Μια δεύτερη ερμηνεία. Τι να δώσουν προγνωστικά στη ΓΑΜΑ Εθνική, παιδιά. Ανοίγει το στοίχημα τη ΓΑΜΑ Εθνική την ίδια ημέρα των αγώνων. Έτσι, ναι. Σήμερα ήταν πολύ καλή περίπτωση το over 2,5 του Ηρακλή σε 2 απόδοση. Δεν προλάβαμε να το πούμε. Τα είχα στείλει στον Κώστα. Ήθελα να του πω κάτι το μεσημέρι, έστω και μέσω κινητού. Τα είχα στείλει. Μόνο ο Αγροτικός Αστέρας απουσίαζε. Είχε ο Λαγκαδάς πολλές καλές επιλογές. Η αποδόση Β' Εθνικής για άνοδο είναι άρισε 1,20. Όφι 1,70. Καλαμαριά 3,5 Πάτρα. Μετά είναι τα Τρίκαλα και μετά πάνε όλοι οι υπόλοιποι. Ένας χαμός, μετά ανοίγει πολύ η τα Τρίκαλα για μένα σε περίπτωση μη επιτυχίας μέσα στη δράμα. Τελειώνει η ιστορία. Νωρίς-νωρίς μπορεί και ο Αντωνίου να χαιρετήσει που δεν ήθελε να ζει και στον Άρη. Έχουν 6 αγωνιστικές κόλαση. Ναι. Έχουν 6 αγωνιστικές κόλαση τα Τρίκαλα. Δηλαδή μετά παίζουμε τον. Ήταν καρμανιόλα το πρόγραμμα, φίλε. Πολύ δύσκολο για αρχή για τα Τρίκαλα. Ήταν καρμανιόλα το πρόγραμμα. Γιατρέ, πάμε λίγο ΠΑΟΚ. ΠΑΟΚ ποδοσφαιρικό. Ναι. Τι είδες. Τα είπαμε και μέσω μηνυμάτων. Τα είπαμε μέσω μηνυμάτων. Νομίζω ο κύριος Λουτσέσκου αυτή τη στιγμή δεν έχει το πάνω χέρι στην ομάδα. Γι' αυτό και φοβήθηκε να πετάξει τον Ζαμπράνο. Αυτό το είπε και στην ένδειξη τύπου. Ο Λουτσέσκου να τον βγάλει, αλλά καταλαβαίνεις τώρα όταν. Πήρε εντολή να τον βγάλει μέσω walkie-talkie. Πώς θα λένε αυτά, κινητού. Εδώ τώρα βέβαια είναι λίγο ηθικό το θέμα. Γιατί... Να πετάξει παίχτη στο 15 έξω. Όχι. Να σου πούνε με το walkie-talkie απ' έξω τι θα κάνει ενώ εσύ δεν το βλέπει. Δηλαδή τώρα να έρθει ο Ανδρώνης εδώ και να πει: ξέρεις κάτι, εδώ έχεις παράληψη, εδώ παράληψη, εδώ παράληψη. Κάνει εκείνο και τα άλλα, γιατί δεν πας, είσαι αργός. Είναι κακό να στο λέει. Πόσο δηλαδή, εύκολο να αυτός πρέπει να κάθεται. Αυτός πρέπει να κάθεται και να λέει: πού είναι ο προπονητής μου, ο Βελιτζέλο. Έχει το Βελιτζέλο. Για φαντάσου να πάει ο Ανδρώνης στο Βελιτζέλο και να του πει στο 15: ρε εσύ, ο έξω αριστερά αυτόν κλείνει προς τα μέσα. Το καλό του το ποδάρι δεν το κλείνει. Να το δει, ας πούμε, ο Ανδρώνης και να μην το δει ο Βελιτζέλος. Κατάλαβες, είναι. Νομίζω είναι ότι είναι και ατοπία, ας πούμε. Εγώ έχω δει αυτό το πράγμα. Δεν είναι και υπόθηκε αυτό. Το έχει γράψει και ο Μπούζας, εγώ που τον διάβασα σήμερα στο Μέτροσπορ. Λέει από έγκυρες πηγές, γιατί το έχω ακούσει και εγώ. Ο προπονητής του ΠΑΟΚ ειδοποιήθηκε, από ποιον δεν γράφει, ειδοποιήθηκε να προλάβει να γίνει αλλαγή. Γιατί του λέει ο βοηθός κάτι εκεί. Δηλαδή, να μας πούνε όμως το ρεπορτάζ του ΠΑΟΚ, αυτό είναι. Ποιος ειδοποίησε τον Λουτσέσκου να κάνει την αλλαγή.
Σωστή είναι η. Κοίταξε. Γιατί εμείς βλέπαμε το μάτς και ανταλλάξαμε μήνυμα την ώρα του παιχνιδιού και μου στέλνει ο γιατρός μήνυμα στο 10ο λεπτό, το κρατημένο, και μου λέει: τι κάνουμε τώρα, βγάζουμε τον Ζαμπράνο, λέει. Συμφωνώ απόλυτα, λέω, γιατρέ, βγάζουμε τον Ζαμπράνο. Στο 10. Στο 10ο λεπτό. Στο 10, στο το είδε λοιπόν ο γιατρός. Το είδα εγώ. Ναι, το είχαμε την πολιτεία. Αυτός που έστειλε το μήνυμα στον προπονητή του ΠΑΟΚ το είδε και αυτός. Τηλεοπτικά μάλλον, γιατί. Ναι. Ναι. Άλλο η ένταση του πάγου και να είσαι μέσα στον αγωνιστικό χώρο και άλλο να έχεις την πολυτέλεια της τηλεοπτικής που παρακολούθησε ως αγώνα. Αυτό τι σημαίνει? Ότι ο φόβος μπορεί να το είδε και ο Λουτσέσκου, σίγουρα το είδε. Μα το είπε στην συνέντευξη. Φοβήθηκε το κάνει. Και σου και ένα άλλο μήνυμα το οποίο φοβήθηκε το είπε και ο Λουτσέσκου. Ναι. Γενικά, όταν σε μια δουλειά φοβάσαι, να πω αυτό, μήπως γίνει εκείνο, και αν το κάνω αυτό, πώς θα. Δηλαδή και φοβάσαι τη συνέπεια, πώς θα γίνει. Είναι πρόβλημα. Κοιτάξτε. Δεν νιώθει ελεύθερος. Για μένα, μια και το πιάσαμε. Αυτά τα καραγκιοζλίκια του γιου του Σαββίδη, ότι σε στηρίζω εγώ και τα λοιπά. Πόσα χρόνια συμβόλαιο έχει ο Λουτσέσκου? Ένα. Κύριε Γιώργο Σαββίδη, να σας ενημερώσουν ότι σας κάνω κριτική και λέω ότι τα σάλια τύπου είναι φίλος μου ο Ρασβάν, κάτω τα χέρια του Ρασβάν δημοσιογράφη. Αυτά που λες είναι σάλια. Η ουσία ποια είναι? Να πας τώρα και να κάνεις 3 χρόνια συμβόλαιο στο Λουτσέσκου για να πείσεις τον κάθε δημοσιογράφο που εσύ κατηγορείς ή ρεπόρτερ ότι στις πράξεις στηρίζεις τον Λουτσέσκου και ότι αν δεν πάει καλά η ομάδα και τον διώξεις θα τον πληρώσεις. Γιατί υπάρχει μια φιλοσοφία βέβαια σαν πάει ΠΑΟΚ να μην κάνει μακροχρόνια συμβόλαια μετά από αυτό που έπαθε με τον Δόνη και με κάτι άλλους προπονητές και πλήρωσε γερό τίμημα. Γερό τίμημα σαν εταιρεία, και εμείς τα βλέπουμε αυτά σε λεπτομέρειες. Αλλά όταν λες στηρίζω κάποιον, το στηρίζω, δεν του χτυπάω την πλάτη και γράφω στο Instagram σε στηρίζω. Λέει ο άλλος, σε στηρίζω αγάπη μου, ό,τι θες, ηθικά και υλικά, είμαι κοντά σου αγάπη μου. Ωραία λόγια. Έρχεται το τσεκ, αγάπη μου, αγάπη μου, έχω έξοδο, δεν μπορώ να σε βοηθήσω, να πούμε κτλ. Δηλαδή, τι το λες, στέλνει το μήνυμα στο Instagram, ναι, αγάπη μου, κοντά σου είμαι. Όταν θα έρθει η ώρα να πληρώσει, δεν είναι κοντά η αγάπη. Λοιπόν, κατάλαβες τι γίνεται, κύριε Γιώργο Σαββίδη, όταν λες στηρίζω τον Ρασβάν, κάνω ένα συμβόλαιο 3 χρόνια, δηλαδή άλλα 2,5. Ένα δεν έχει, 1 χρόνο συμβόλαιο. Κάνω το άλλο 1, λέω εγώ. Δεν σε βάζω τώρα το μαχαίρι στο λαιμό. Πού να βρω τόσο κοντό μαχαίρι. Λοιπόν, σε βάζω λοιπόν άλλο 1 χρόνο. Και σου λέω, κύριε Γιώργο Σαββίδη, έτσι στηρίζεις τον προπονητή. Γιατί αυτό που κάνεις δεν πείθεις και τον παίκτη. Ο παίκτης, όταν βλέπει ότι ο προπονητής το στηρίζουμε στα λόγια, εντάξει, παίκτης είναι. Ουσιαστικά δηλαδή στη δύσκολη στιγμή λες, σε πιστεύω. Μη φοβάσαι να βγάλεις το 15 το Ζαμπράνο. Ρίσκαρε λίγο. Μα η ζωή είναι ρίσκο. Θα κάνεις και ρισκοαδόρικα πράγματα. Ιδιαίτερα σε μια δουλειά που παίζει ρόλο και η τύχη για να πάρεις το αποτέλεσμα και να προχωρήσεις. Συμφωνείς, γιατρέ? Να πούμε ποια ήταν η αιτία από ΠΑΟΚ που έχασε. Πάρα πολύ. Η αιτία από ΠΑΟΚ που έχασε το παιχνίδι. Με τη θεώρηση του παιχνιδιού αυτή, συμφωνώ απόλυτα. Τα χαφ, εμείς το είδαμε το μάτς πριν την Παρασκευή. Πριν την Κυριακή. Γι' αυτό είπαμε μάτος. Χαφ. Βέβαια. Μάτος και δεξιμπακ. Και Βιερίνια δεξιμπακ. Λοιπόν, τι ήταν το λάθος? Όπως ο Λουτσέσκου. Και Κρέσπο αριστερό μπακ για να μην χάνω από το Λέοβατς. Εγώ πριν το μάτς είπα ότι ο Λέοβατς δεν μπορεί. Δεν ήρθε μετά που διαβάζω, δεν πήρε ούτε μια μονομαχία. Ρε, το θέμα σε αυτή τη ζωή είναι να προλάβεις το κακό. Μπορεί να το προλάβεις το κακό. Μπορεί να προλάβεις την ανάποδη στιγμή. Τι να το κάνω εγώ συνέχεια να διορθώνεις το λάθος? Μπορείς να το προλάβεις το λάθος. Μπορείς να προλάβεις τη στραβή. Μπορείς να προλάβεις το κακό απρόοπτο. Ακίνη είναι η μάγκια για τον Λουτσέσκο, για τον Ραπτόπουλο, για τον Κόκκινο, για τον Πράσινο, για τον Νικολίπτη, για τον ιδιοκτήτη, για τα αφεντικά, για την οικογένεια, για όλους. Βλέπεις το παιδί, ξέρω εγώ, δεν τραβάει στο σχολείο. Ή ξέρω εγώ, έχει ξεφύγει, αρχίζει, πίνει, καπνίζει, βγαίνει με παρέες, στο Instagram μπαίνει. Αν το αφήσεις να το διορθώσεις μετά, μπορεί να μην μπορεί να διορθωθεί εκεί την ίδια στιγμή, πριν γίνει το κακό. Στα λάστιχα τα αλλάζουμε στα μάξι. Όχι να σκάσει το λάστιχο και να αλλάξουμε μετά το λάστιχο. Ούτε περιμένουμε να καεί φλάτζα για να αλλάξουμε λάδι στο αυτοκίνητο. Έμεινα και από μπαταρία σήμερα εγώ. Άφησα εγώ πάντως περίμενα από έναν προπονητή. Άφησα τα φώτα ανοιχτά. Εγώ... Άφησα τα φώτα ανοιχτά 2 ώρες. Πάω να βάλω μπρος, δεν παίρνει μπρος. Εγώ αν μη τι άλλο. Τον Μπόκο Λόκο. Πασκάλ, εσύ στην Αφρική μετακινούσες ελέφαντες. 1150 κιλά είναι αυτό το κόρτοπα. Το βάζουμε στην κατηφόρα. Το βάζουμε στην κατηφόρα. Βρουν, πήρε μπροστά, σωθήκα. Ωραία. Μέσα σε ο Πόκος Λόκος σήμερα.
Λοιπόν, εγώ ένα πράγμα ακόμα θα σου πω γιατί θέλω για τον ναι. Λουτσέσκου. Λοιπόν, εγώ περίμενα από έναν προπονητή ο οποίος ξέρει, αν μη τι άλλο, έχει γνωρίσει την ελληνική πραγματικότητα, ότι η ψυχολογία ενός διαιτητή που δείχνει στα πρώτα λεπτά κόκκινη κάρτα είναι να βρει μετά κάποια αφορμή για να δώσει και στην αντίπαλη ομάδα κόκκινη. Ξέρεις την ελληνική πραγματικότητα και την ψυχολογία του διαιτητή, τραβάς εκείνη την ώρα, αν δεν τον βγάλεις, τον τραβάς, έλα εδώ. Έλα εδώ το αγόρι μου. Λοιπόν, το νου σα. Πώς είχε πει ο Κωνσταντάρας, το νου σα ρε μάλια. Πώς είχε πει, έπρεπε να τον πει το νου σου ρε μάλι να τον πει εκείνη την ώρα. Με την ποδοσφαιρικά, κατάλαβες έτσι. Λοιπόν, όταν ξέρεις ότι η ψυχολογία του Έλληνα διαιτητή είναι αυτή σε ένα παιχνίδι. Θα τα αποδώσει. Έτσι. Και αν του δώσει ευκαιρία, θα το κάνει μια χαρά. Έτσι. Σωστά. Άλλα λοιπόν, φίλε πέρα. Γιάννη, λέει. Υπάρχει διάλειμμα συγκεκριμένο, λέγεται Aller Calm. Τι λέει Calm? Aller Calm. Γιατρέ, για κλεισμό σκηνή. Για κλεισμό, για τοπική θεραπεία. Υπάρχει το Aller Calm. Τι είναι αυτό, γιατί, τι το οποίο είναι ειδικό για ζώα τα οποία έχουν κλεισμό. Κλεισμό. Κλεισμό, φαγούρα. Αχ. Είναι επιστημονική έννοια, ο όρος του κλεισμού. Μάλιστα. Το χεξαλέν θεωρητικά είναι αντιμικροπιακό, βοηθάει με την έννοια. Το σκυλί τι μπορεί να έχει. Αν έχει μέσα μια βακτηριακή πλοκή. Μάλιστα. Πάνω στο έδαφος της κλεισμόδης ζηματοπάθειας, σίγουρα βοηθάει, αλλά υπάρχουν ειδικότερα λοσιόν για αυτό το θέμα. Λοσιόν έτσι ονομάζονται, ναι, φαρμακοτεχνικά. Λοιπόν, ναι. Τι λέγαμε για το μάθημα με την ΑΕΚ. Ναι. Το χάνει ο ΠΑΟΚ στα χαφ για ποιο λόγο. Για πες, λέω, ο κύριος, ναι. Στέλνω ένα μήνυμα και σου λέω ότι ο ΠΑΟΚ πρέπει να πάρει κατοχή μπάλας. Ναι, για να κουράσει την ΑΕΚ. Να κουράσει την ΑΕΚ, ένας λόγος σημαντικός είναι να μην υπάρχουν πολλά σφυρίγματα. Ναι. Να αποφύγει τα πολλά φάουλ, γιατί η ΑΕΚ θα κυνηγήσει. Θα κόψει ρυθμό. Θα κυνηγήσει πιθανή αποβολή από την ομάδα του ΠΑΟΚ που την κερδίζει. Από τον κύριο Ζαμπράνο. Ο Σιμόες έκανε πραγματικά ένα επικό παιχνίδι. Και ο Γκάλο. Κύριος ο Σιμόες ήταν by far ο MVP της ΑΕΚ. Πάει πολύ καλά. Ακούγεται για Βαλένθια. Είναι πολύ τιμητικό μια ομάδα σαν τη Βαλένθια να ζητάει έναν παίχτη από μια μικρή ομάδα όπως είναι η ΑΕΚ. Ναι. Αυτό σημαίνει ότι το να διακριθείς στα χαφ σε μια υπερμικροσκοπική ομάδα που για μένα αυτό είναι μια ΑΕΚ. Δεν έχει κάνει κάτι αυτή τη στιγμή. Είναι μια ομάδα τριών ετών. Τώρα τη μαθαίνει η Ευρώπη. Και προσπαθεί σιγά σιγά να αυξήσει. Ήρθε στα κόκκινα η ΑΕΚ, γιατρέ. Νομίζω ότι στα κόκκινα. Νομίζω ότι προσπαθεί να πουλήσει ό,τι τη κάτσει. Εγώ και μια τραυματίστηκε ο Μάντελος. Ο Σιμόες όμως είναι ατσάλινος. Δεν πάει για τραυματισμό. Ο Χρυστοδουλόπουλος είναι στην αποστολή της Εθνικής με την Κροατία. Είναι. Νομίζω είναι, ναι. Εγώ αν ήμουνα πρόεδρος της ΑΕΚ ή προπονητής της ΑΕΚ, θα τον έβγαζα με πόνο στη μέση, με πόνο στον αφιένα, με γουαστριντερίτιδα. Θα τον άφηνα αυτό τον άνθρωπο δύο εβδομάδες να ξελασκάρει. Έτσι. Αν ήμουνα παράγοντας της ΑΕΚ. Μεγάλος παράγοντας. Έτσι. Ναι. Μπράβο. Έπαθε δισκοκύλι, έπαθε ουροαυτή, δεν ξέρω τι. Μπρολίμωξη. Κάτι θα έβγαζα. Κάτι, ναι. Κουσούρι. Για το συγκεκριμένο, ένα κουσούρι να πάρει λίγο τα πάνω του δύο εβδομάδες. Ναι. Μπράβο. Μπράβο. Σωστή η παρατήρηση. Ναι. Ναι, σωστή. Είναι χάλια. Είναι μαύρα χάλια. Έτοιμος να σκάσει. Έτοιμος να σκάσει. Έτοιμος να σκάσει. Σωστό. Λοιπόν, 9.55 και ενώ 54.340. Φαλακρέαν διαβάσεις δηλώσεις του Προέδρου της Boca Juniors σε αργεντίνικο μέσο. Το ότι τις διάβασα, φίλε. Θα σου ξαναφυτρώσω τα μαλλιά από το Δέος Γιάρη. Με καλυφθία μήνυμου 6.000 κόσμο. Να πω κάτι. Δηλαδή, είναι δυνατόν μια ομάδα να κερδίσει τόσο πολύ σε έγκλη από ένα φιλικό της πλάκας? Δηλαδή δεν μπορώ να το πιστέψω αυτό το πράγμα. Δηλαδή και να θες να το πιστέψεις. Φιλικό της πλάκας με ποια έννοια? Φιλικό της πλάκας είναι. Ναι, με ποια έννοια? Εξήγησέ το, όχι να το λες λόγια. Δηλαδή, φιλικό από ποια άποψη? Από εμπορική, από δυναμικότητα ομάδας που ήρθαν να παίξει. Σαν ποδοσφαιρικό προϊόν το κρίνω. Ναι, πες μου ρε παιδί μου, ξέρω εγώ, δεν είναι εμπορικό το προϊόν? Η ομάδα που ήρθε η Μπόκα είναι του Πισινού. Τι θες να πεις δηλαδή? Δηλαδή το λες σαν φιλικό της πλάκας. Είναι φιλικό της πλάκας, δηλαδή η ομάδα του Άρη. Η ομάδα του Άρη καταρχήν κάνει μια πολύ τιμή μέρα προετοιμασία στο μάτσο με την Καλυθέα που είναι πολύ κρίσιμο. Σωστό. Όχι, έγινε διαχείριση, παίξαν και από εμάς δεύτερα. Δεν έγινε. Εγώ είδα βασικούς παίχτες. Νομίζω ότι. Ξεμούδιασμα ήταν το παιχνίδι. Δεν υπήρχε Μιλούνοβιτς και αυτά. Το μέσο μέχρι τώρα. Έγινε πολύ καλή διαχείριση. Δεν ω πάνω κανένα κορόιδο να βάλει τώρα βασικούς παίχτες. Έχασε η ομάδα μια πολύ τιμή μέρα γιατί θα υπάρξει αποθεραπεία, θα υπάρξει αυτό ο απέχο του φιλικού. Όσο και να το κάνει, είναι σημαντικό το μάτσο με την Καλυθέα να αρχίσει πρέπει να το κερδίσει. Για ποιο λόγο να αποσπάσεις την προσοχή της ομάδας? Δεν αποσπάς καμία προσοχή ρε εσύ. Εγώ πιστεύω ότι και δεν είναι τώρα, μην λες τώρα λόγια μεγάλα, είναι φιλικό της πλάκας. Είναι ένα φιλικό που έγινε για πολλούς λόγους και έπρεπε να γίνει και καλώς έγινε. Ας το έκανε στη διακοπή του Χριστουγέννων στο κάτω-κάτω της γραφής. Να μην έχει ομάδα αγωνιστικές υποχρεώσεις. Την Μπόκα έφερα, δεν το κάνω με την Τρίγλια να το κάνω ποτέ θέλω εγώ. Εκεί πάλι Μπόκα, βέβαια πώς θα έρθει τα Χριστούγεννα.
Α, είναι πιο ακριβά τα εισιτήρια στο αεροπλάνο τα Χριστούγεννα γι' αυτό. Ε, τώρα τι να πω παραπάνω. Εντάξει, φτάνει. Δηλαδή, τέλος πάντων, ακούγεσαι τώρα και κρίνεσαι. Εντάξει, ακούγεσαι και κρίνεσαι. Τι να σε πω. Πες στον συνάδελφο ότι η ΑΕΚ είναι 93 ετών και όχι 3 ετών. Έχει Champions League, έχει. Η ΑΕΚ τη στιγμή που έπεσε γάμα εθνική, παιδιά, τα έχει διαγράψει όλα και την ιστορία τη για μένα προσωπικά. Είναι μια ομάδα η οποία έχει 3 χρόνια λειτουργία. Δεν δηλαδή θέλουμε Brad Pitt στη Μαρμίτα, λέει ο φίλος. Εγώ την βλέπω σαν μαγαζί. Θέλουμε άτομα σαν το Φωτιάδη, ο οποίος γιορτάζει σήμερα. Χρόνια πολλά στο τρελό πόδιο που έχει και όπλο του το Γκεμεντζέ. Ναι. Θα φροντίσουμε τις Δευτέρες να το φέρουμε αποκλειστικότητα εμείς. Έπρεπε τον Ντεγκόλ. Από ιδεολογική άποψη, εγώ είμαι ντεγκολικός και πιστεύω ότι ήταν ο σπουδαιότερος πολιτικός της Ευρώπης. Εσύ τι γνώμη έχεις για τον Ντεγκόλ? Εντάξει, και στρατιωτικός και πολιτικός. Γίνεται αυτό? Πώς δεν γίνεται? Γίνεται. Εννοείται. Όπως ο Παπαδόπουλος. Σαν, ναι, σαν απόστρατος τα λοιπά. Ναι. Έχει βέβαια σαν στρατιωτικός αποτυχία στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Ναι. Με τα πολεμικά. Να σχολιάσουμε στην Αθήνα. Εντάξει, τα πήγε καλά. Ένας τοξικομονής σκότωσε 30χρονη εφοριακό για να τη ληστέψει. Προηγουμένως είχε αποφακυλακιστεί με τον νόμο Παρασκευόπουλου. Ναι. Κοίτα, κοίταξε τώρα. Επειδή θα σου απαντήσω. Λοιπόν, λέει ο φίλος για αυτό που λέτε για τον Λάζαρο με την εθνική. Δείτε μόνο τη μουράκλα του στο 1-15, λέει. Θα το δούμε, θα το δούμε. Ναι, ναι, ναι. Στο διάλειμμα. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Για τον Χρυστοδηλόπουλο. Σε κάθε κοινωνία που ζει κάποιος, εγώ έχω την φιλοσοφία ότι θα πρέπει να προσαρμοστώ με τα ήθη και τα έθιμα της κοινωνίας. Εφόσον εγώ δεν μπορώ να την αλλάξω. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι εφόσον ζω σε μια χώρα η οποία ο εγκληματίας. Δεν θα πω ότι έχει προνόμια, αλλά δεν τρελαίνε το δικαστής και με τον εγκληματία. Τους βγάζουν έξω, τους κάνουν τους ράνους. Θα θωρακιστώ εγώ με πολεμική τέχνη και με σιδερικό, έτσι ώστε στη στραβή να μπορώ να αντιδράσω. Αμερική έγινες, ρε φίλε. Με τα σιδερικά, με αυτά τα πήγε Αμερική γίνεσαι, να πούμε. Οπότε λες, έρχεται ένας. Τέλειος. Με αυτό τον νόμο είσαι, ναι. Ο καθένας κάνει πάντα σκύλια, λες, δεν έχει. Ουσιαστικά σου καθένας για τον εαυτό του. Σου λέει ο Παρασκευόπουλος, θωρακίσου. Έτσι. Και από εκεί και πέρα, ξεκάθαρα. Ξεκάθαρα. Τώρα, εμείς που μεγαλώνουμε παιδιά, αγόρια, κορίτσια κτλ., θα μαθαίνουμε στη βία να μπορέσουν μπας και την γλιτώσουν. Εγώ, αν ήμουν δηλαδή, ναι. Αν είχα, ξέρω εγώ, κατάστημα το οποίο κάνει πολεμικές τέχνες, ήμουν, ναι, τέτοιος, θα χαιρόμουν με αυτό το νόμο. Αν είμαι μαγαζί ο οποίος βάζει θωρακισμένες πόρτες, χαίρομαι με αυτό το νόμο. Πουλάει όπλο. Αν είμαι, ναι, ναι. Μπράβο, αν είμαι πολιτής κυνηγητικών όπλων ή καραμπίνων, τέτοιο, χαίρομαι με αυτό το νόμο. Άρα υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι, βέβαια, με αυτό το νόμο. Εφόσον συμφέρον. Ναι. Εντάξει. Έτσι δεν είναι. Έτσι. Σωστό. Δηλαδή, κάθε νόμος που βγαίνει. Εντάξει, είμαστε σε μια κοινωνία η οποία είναι έτσι. Είναι εύκολο να βρίσουμε τον Παρασκευόπουλο, να πούμε τους εγκληματίες. Έτσι είναι τώρα. Δεν το αλλάζουμε. Τώρα, αν έρθει η Νέα Δημοκρατία αύριο, εγώ δεν πιστεύω ότι θα καταργήσει τον νόμο. Θα τον καταργήσει, πιστεύω. Εγώ δεν πιστεύω ότι καταργούνται νόμοι όταν έρχονται νέες κυβερνήσεις. Ούτε τον έμφυα θα καταργήσει. Οπότε δεν πιστεύω. Καλό, έμφυα ήρθε για να μείνει, ρε παιδιά. Τώρα. Δεν πιστεύω. Δεν, κανένας. Δεν πιστεύω, ας πούμε, σε αυτά τα πράγματα. Οπότε τι λες. Αφού το συνηθίσαμε. Περίμενε, αφού το συνηθίσαμε με το ΣΥΡΙΖΑ να τον καταργήσει η Νέα Δημοκρατία, τον έμφυα. Δεν πρόκειται. Λοιπόν, αφού το συνήθισε ο κόσμος, το αποδέχτηκε. Μα ούτε ο Μητσοτάκης στις προεκλογικές του αυτές ή στις ομιλίες του έχει πει για τον έμφυα τίποτα. Είπε τον μειώσει. Θα τον μειώσει κάποιους φόρους αυτά. Τίποτα δεν κατηργείται. Λοιπόν, μια γνώμη για τον Παναθηναϊκό σου ζητάει ένας φίλος μας. Βασίλης από κέντρο και Νίκος Κούλικο. Ασχέτως που το κινητό σου είναι πανελαιολιθικό, είναι εφικτό να παρακολουθείτε. Ενημερωτική παρατήρηση ώστε να μην ανοίγεις μάτια τζάμπα. Δεν το κατάλαβα αυτό. Ούτε εγώ. Για ας μας πάρει τηλέφωνο ο Βασίλης να μας το κάνει καλλιεράκια, να μας το κάνει τάλαρα. Εσύ, Βασίλη, δεν κάνουμε καμιά συναλλαγή κακή εμείς. Δηλαδή δεν. Πώς να σου το πω, δεν μιλάμε, ας πούμε, να κάνουμε κάποιες παρανομίες. Οπότε το κινητό μας και να παρακολουθείτε, ας παρακολουθείτε. Γιαννάκης, συμπαθητής Ζένιας. Το καλύτερο μπασκετικό στέκι έχει γίνει Μαρμίτα Πέμπτες και Παρασκευές με Ευρωλίγκα. Όσο για το Γιωργάκη, όταν ακούς τόσα λόγια στήριξης και όχι στήριξης στην πράξη, στην επόμενη στραβή λέει έχει φύγει. Αυτό είπαμε. Έχει δίκιο ο Γιαννάκης. Κοιτάξτε, το μάτς με τον Ατρόμητο. Έχετε εδώ, ας πούμε. Όπου ακούς στηρίζω την άλλη εβδομάδα με την πρώτη στραβή έχει γίνει αλτίο κάο προπονητής. Αυτό ο Γιώργος που έχει πάρει και το επικοινωνιακό κομμάτι. Το επικοινωνιακό κομμάτι της ΠΑΕ ΠΑΟΚ. Για μένα είναι μεγάλο λάθος. Θα έπρεπε ο μπαμπάς του, ο κύριος Σαββίδης, να πάρει πραγματικά έναν επαγγελματία ή μια επαγγελματία επικοινωνιολόγο, γιατί ο ΠΑΟΚ είναι ένα κομμάτι, ένα κοινωνικό, μια κοινωνία με πολλές παραμέτρους, θα έλεγα,
και έχει προσωπολάτρες, έχει λαούς, έχει παραλαούς, έχει κοινωνικά θέματα, πολιτικά, ιστορίες, έχει παλιούς παοξίδες, έχει με νοοτροπία άλλη, έχει νέους παοξίδες με άλλη νοοτροπία, έχει άλλες κουλτούρες, έχει γκόμενες μέσα στις κερκίδες κτλ. Είναι ένα κομμάτι το οποίο ο επικοινωνιολόγος πρέπει να είναι δηλαδή γάτα. Και ο Γιώργος είναι ένας άνθρωπος ο οποίος το επικοινωνιακό του ΠΑΟΚ δεν νομίζω ότι του κάνει καλό. Γιώργο, δεν κάνεις καλό. Θα πεις στον μπαμπά, μπαμπά, εδώ εμείς, εγώ σαν Γιώργο στηρίζω τον Λουτσέσκου. Ναι. Άρα μπαμπά, εσύ πρέπει να κάνεις συμβόλαιο τον Λουτσέσκου. Έτσι στηρίζει το... Και κάτι τελευταίο. Όταν φτάσει το στέλεχος επιχείρησης να γίνει ένα και το αυτό με το γιο του ιδιοκτήτη της επιχείρησης, δεν υπάρχει μέλλον. Δεν υπάρχει μέλλον. Και όποια επιχείρηση κι αν είναι. Δηλαδή, τι άκουγε τώρα. Δηλαδή, να βγαίνω. Μπορώ να στο πω και από άλλη άποψη όμως. Μπορεί κάποια στιγμή ο Ιβάν θέλει να ασχοληθεί. Να θέλει να ασχοληθεί με άλλες επιχειρήσεις παραπάνω και να ετοιμάζει διάδοχη κατάσταση, ρε φίλε. Ποιο να, τον Γιώργο. Εγώ τι να σου πω, εγώ σου λέω ότι βλέπω. Εφόσον βλέπεις λοιπόν από το Σαββίδι το μικρό να παίρνει τόσες πρωτοβουλίες και τα λοιπά, να εκφράζει απόψεις και να βγαίνουν προς τα έξω, ίσως να θέλει και ο Ιβάν σιγά σιγά να ετοιμάσει μια διάδοχη κατάσταση. Λοιπόν, άκου εδώ, να σου δώσω εδώ για μην το τρελαίνω. Ναι. Εγώ στο στραβό, στην αποθήκη έχω κάτι κουρσάκια matchbox. Τα θυμάστε τα matchbox? Δεν τα προλάβατε. Κάτι κουρσάκια είναι. Που όταν ήμουν εγώ μικρός παίζαμε με αυτά τα κουρσάκια. Να του τα πάω στην μπουτίκ, πέρασε σήμερα από την μπουτίκ του ΠΑΟΚ. Έπαθα μια πλάκα σήμερα. Για την κόρη μου ήθελα να πάρω κάτι πράγματα κτλ. Και πέρασα από την μπουτίκ. Και λέω μήπως έμεινε και στόκ του Μπερμπάντοφ καμιά τσιεκάνα άνορακ. Μου λέει η πολίτρια, όχι λέει τα πουλήσαμε. Αλλά οικονομήσατε, λέω με τα άνορακ του Μπερμπάντοφ, λέει ναι. Και εκεί που περνάω για να πάω εκεί στο προποζήτικο του Πρωτόταβου, ξαφνικά είμαι στον αέρα και με απαγάγουν δύο τύποι και με βάζουν σε μια πόρτα. Ήταν αυτοί από το παλαιστικό τμήμα του ΠΑΟΚ, ανοίξαν την πόρτα, βγήκαν δύο χέρια από μέσα, ουπ, και με βάζουν μέσα. Στο παλαιστικό τμήμα, στην πάλη. Δεν μπορώ να πω τι έγινε. Τι έγινε μετά. Πάντως, τον κόκκινο ένα μασάζ θέλω να τον κάνουνε. Έτσι να το μαλακώσουν λίγο τα κόκαλα. Έτσι με είπαν εμένα. Εμένα με το μαλακώσα. Λίγο εδώ ο Σβέρκος μου έχει μαλακώσει. Για πιάσει λίγο να δεις. Πάμε διάλειμμα, ανοίγουμε γραμμές. 2-31-0-90-90-90. Λέω γιατί πετάω όλο. Τι έγινε ο Σπάιντερμαν. 98-80-90-9-55 και ενώ μήνυμα στο 54.340. Πάμε. Μετρόπολης 95,5. Η συχνότητα των σπορ. Βάλε τώρα εντελώς δωρεάν την αγγελία σου στις μετροαγγελίες της Μέτροσπορ. Παραλαβή αγγελιών κάθε μέρα, Δευτέρα έως Κυριακή, 9 το πρωί με 9 το βράδυ. Τηλεφωνήστε στο 2310-900-360 και οι τηλεφωνήτριές μας θα σας εξυπηρετήσουν άμεσα. Γραφείο υποδοχής Κωστή Παλαμά 6 Γ στα Κωνσταντινουπολίτικα. Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για να ακούσουμε ένα απόσπασμα δανταϊστικής ποίησης. Απλώθηκε σκοτάδι στο λαμπρό ήλιο. Βούτυρο η μαργαρίνη γύρω-γύρω. Κόκκινα περιστέρια 24 καρατίων τυποποιήθηκαν από 110 καροτσάκια. Τραλαλά, λαλαλά, λαλαλά. Λαλαλά, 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 λα. Τώρα θαυμάστε τα υγιεινά γαλάζια μάτια του ξυπνητηριού. Κάπου θα βρείτε έναν έφηβο σκόρο που φτερουγίζει στη βιβλιοθήκη. Και τόσο κούφια διπλοέκλασε, ώστε ξεδίψασαν σκυλάκια δαλματίας. Σου φαίνεται παράλογο αυτό το ποίημα. Αλλά δεν σου φαίνεται παράλογο να ακούς ξανά και ξανά το ίδιο ποιηματάκι και τις ίδιες προσφορές delivery. Deliveras.gr. Βρες τώρα άπειρες, λαχταριστές, χορταστικές, αποκλειστικές, super duper προσφορές για online delivery στο πανεύκριστο υπερταχύτατο app του Delivera χωρίς να παραλογίζεσαι. Πεινάς, Deliveras. Ακούτε Μετρόπολης 95,5. Ηγέτης στα σπορ. It was a filthy block of flats. Trash was on the floor. A snake was in my nose. Hinges off the doors. She took me in her room. Λίτσαξες με αυτόν τον γκολ που το είδατε, παιδιά! Εντάξει, μαγιά του.
μπράβο του που έσφαξε την καρδία. Τι να, γελάει ο κόσμος, εντάξει, τι να κάνουμε. Και ο Ολυμπιακός μπράβο του που έσφαξε τους άλλες ομάδες και όποιος φάζει μπράβο του. Δεν πάμε με το δυνατό εμείς. Ο Ηρακλής είναι δυνατό. Σε σχέση με τον Άο Καρδίας, ναι. Λοιπόν, εντάξει. Ό,τι μπορεί, συμβαίνει αυτό. Ό,τι μπορεί κάνει ο καθένας. Κοίτα εσύ στην Ξάνθη να σωθεί την κατηγορία. Δεν κέρδισα μες στο Αγρίνιο. Θα τη σώσει την κατηγορία εύκολα. Λοιπόν, δύο είναι στις γραμμές. Άρης Μποκατζούνιος. Ξάνθη είναι δυνατό να. Άρης Μποκατζούνιος και δύο στις γραμμές με Αργιανό στο στούντιο. Ποιος Άρης, ρε. Ποιος Άρης, ρε φίλε. Γιατί μας καταστρέφει την αγροαμανικότητα, ρε φίλε. Ποιος Άρης. Πόσο Αργιανός μπορεί να βγάλει τώρα εσύ. Από 1 και 5 μέχρι 2. Βγει ένα Αργιανό. Αν σ' ακούνε, δεν ξέρω. Δεν φταίω κάτι. Αν σ' ακούνε. Άρης Μποκατζούνιος. Αν του έχει εκνευρίσει και δεν σ' ακούνε, δεν φταίω εγώ. Για πάμε στον κόσμο. Καλημέρα. Ναι. Καλημέρα. Καλημέρα, φίλε. Καλημέρα. Έλα, εγώ είμαι. Εσύ είσαι, φίλε. Έλα, ρε φίλε, έλα. Χαιρετώ του πάλι. Καλώς τον. Εκεί πέρα. Ρε, Αλαυτόπουλε, τι του δίνει εκεί πέρα στου Ρωμένοι. Τα παιδιά δεν ξέρω ποιο είπε ότι ο Ολυμπιακός προτιμάει να πάρει ο ΠΑΟΚ το πρωτάθλημα. Τι είπε, κάτι τέτοιο, είπε κάποιο. Δεν άκουσα, φίλε. Είπαμε δεν... ότι ο Ολυμπιακός κυνηγάει την άγρια αφαίρεση βαθμών. Ναι. Υπάρχει ναι. Ένα σχόλιο από το φίλο Βασίλη ότι μάλλον προτιμάει μεταξύ ΠΑΟΚ και ΑΕΚ να το πάρει ο ΠΑΟΚ. Αν είναι να μην το πάρει ο Ολυμπιακός. Δεν είπα αυτό. Φοβάται λέει, την ΑΕΚ πιο πολύ από τον ΠΑΟΚ. Αυτό είπε αυτό. Εγώ λέω ότι φοβάται την ΑΕΚ περισσότερο. Να το πάρει ο Ολυμπιακός, να το πάρει ο ΠΑΟΚ. Εγώ ξέρω στο Καραϊσκάκι, το Σαββίδι θέλα να πεθάνει. Όχι το Μελισανίδη και ο Μητσοτάκης, ο κουμπάρος του Μαρινάκη, για το Σαββίδι ασχολείται συνεχώς. Εγώ ρε φίλε, μακούτε. Σου λέω τι έγινε τώρα, τι έγινε από ναι. Την καταγγελία που έκανε ο Ολυμπιακός για την ΑΕΚ. Ναι, εσύ συγκεκριμένα είπες ότι ο Γάβρος προτιμάει να το πάρει ο ΠΑΟΚ. Αν δεν μπορέσει ο ίδιος να το πάρει, προτιμάει να το πάρει ο ΠΑΟΚ παρά η ΑΕΚ. Εγώ αυτό σου λέω και το πιστεύω. Θα σου αυτό, συγγνώμη και στους δύο. Συγγνώμη και στους δύο. Άιντε καλά. Συγγνώμη, μην μαλώνετε. Αυτό θα μας το πει ο παδός του Ολυμπιακού μόνο. Κάτσε ρε φίλε, και στο κάτω-κάτω στην Αθήνα το αντίπαλο δέος του Ολυμπιακού είναι η ΑΕΚ και ο Παναθηναϊκός στην Αθήνα. Ακόμα και το οπαδικό έρισμα να πάρεις, ένας γάβρος προτιμάει να το πάρει ο ΠΑΟΚ που δεν έχει και ταλκά κάθε μέρα να βλέπει τον ΠΑΟΚ στην Αθήνα κάτω. Έχει, προτιμάει άμα είναι να μην το πάρει ο ίδιος, να το πάρει κάποια ομάδα εκτός από το ΠΟΚ. Λέγε φίλε εσύ, διαφωνείς. Αυτή η κίνηση την έκανε η διοίκηση του Ολυμπιακού. Ναι. Όχι ο πάδι του Ολυμπιακού. Ναι. Εγώ μιλάω τι θέλει η διοίκηση του Ολυμπιακού. Ναι. Η διοίκηση του Ολυμπιακού έχει χοντρό πρόβλημα με τον Σαββίδη. Γιατί ο Σαββίδης καθάρισε την ΕΠΟ, γιατί ο Σαββίδης θα τους βάλει φυλακή και γιατί ο Σαββίδης έχει καθαρίσει το ποδόσφαιρο. Εσέ τι ομάδα είσαι καταρχήν φίλε, τι ομάδα είσαι. Πάω ο φίλος, τι θες να είναι. Τι ομάδα είμαι ρε φίλε, δεν φαίνεται τι είμαι, πάω. Δεν φαίνεται, πάω. Πάω. Ναι. Άρα δηλαδή ο Ολυμπιακός έχει μεγαλύτερο ταλκά με σαν από την ΑΕΚ λες εσύ. Και το Μελισανίδη που πέρυσι λέγαν και για Grand Casses και για Κασκόλ που άρπαξε ο άλλος τον διαιτητή και για τέτοια. Αυτό ισχυρίζεις εσύ. Στην 7 του Σαββίδη το Σόι ήθελα να πεθάνει. Και η 7 λειτουργεί κάτω από την πίεση της διοίκησης του Ολυμπιακού. Η 7 είναι το σειράκι της διοίκησης. Μη λες τώρα τα χαζά σου και τα λες στον αέρα. Καλά, λες τα χαζά εσύ. Εγώ βλέπω τα γεγονότα τι λένε. Τώρα εσύ να λες ό,τι θέλεις. Δηλαδή λες η 7. Είναι τσάτσι της διοίκησης, αυτό λες. Ναι ρε ραπ, δεν το ξέρεις. Πλάκα μου κάνεις. Να σε καλά. Λεβόμαστε. Okay, boy, επόμενη γραμμή. Λέω ότι 7, κοκοκοκο, με τη διοίκηση. Εγώ δεν το συμμερίζομαι ρε φίλε, δεν το συμμερίζομαι. Ελεύθερα μιλάμε. Ελεύθερα μιλάμε, τώρα αυτός λέει είσαι σουρωμένοι, βλακίες τώρα λέει, εντάξει. Άμα θες να πεις κάτι, διαφώνησε με τον τρόπο σου, εγώ διαφωνώ. Τι να κάνουμε, διαφωνούμε. Καλημέρα, ναι. Να κάνουμε ακροαματικό 400%. 280. Βάλε και άλλα 200 με αυτά που θα ακουστούν τώρα. Να ακούσω. Πάμε. Έτοιμος. Μάλιστα. Στο τηλέφωνο πιο προχωρημένος φίλος του ΠΑΟΚ, παρασκηνιακός από εδώ, ο καθηγητής σου δηλαδή συγκεκριμένα. Μάλιστα. Δεν νομίζω να με κατάλαβες. Κάθε φορά που παίρνω, αποκτάς εμπειρίες, κάνεις τον ακουστή και με καλείς τη μαρμίτα. Έτσι. Μάλιστα. Πάμε λοιπόν. Επιγραμματικά πρώτα για τον νόμο Παρασκευόπουλου θα τα πετάξω γρήγορα αυτά. Ο Μητσοτάκης δεν πρόκειται να το καταργήσει. Έτσι νομίζω γιατί και ο νόμος ψηφίστηκε για να μην γίνονται στάσεις και εξεγέρσεις και να έχει ο κάθε υπουργός το κεφάλι το ήσυχο. Όταν λοιπόν βγήκε η Νέα Δημοκρατία, θα παραμείνει ο νόμος, γιατί αυτοί δεν θέλουν φωτιές, πασαρίες και τέτοια. Και προσέξτε, από την ώρα που βγήκε ο ΣΥΡΙΖΑ, οι φυλακές ξεχάστηκαν. Τελειώνουμε με αυτό. Πάω τώρα σε μια προσωπική επίθεση στον καλεσμένο στο γιατρό. Μάλιστα. Και μετά θα πούμε τα παρασκηνιακά. Okay, πάμε στο γιατρό. Πάμε στο γιατρό.
ο γιατρός είναι σαν να βλέπεις εσύ τον Τζόρνταν μπροστά σου, έτσι βλέπω και εγώ το, σαν να είμαι ο Ραπτόπουλος και βλέπω τον Τζόρνταν. Σου στείλε χθες ένα μήνυμα. Σου στείλε χθες ένα μήνυμα απαράδεκτο, ντροπιαστικό πέρα ως πέρα. Και το έκανε μόνο γιατί ο άνθρωπος. Θα με αφήσει να μιλήσω και να απαντήσει. Επειδή είναι δυστυχής στην προσωπική του ζωή, την έχει βρει με το βίτσιο του να ασχολείται ο κόσμος μαζί του. Και έγραψε ο φοβερός και τρομερός γιατρός ένα μήνυμα την Κωνσταντινούπολη Ισταμπούλ. Ναι. Λοιπόν, επειδή αυτό το πράγμα δεν έχει ακουστεί από κανέναν Έλληνα πολίτη και ούτε θα ακουστεί στον αιώνα τον άπαντο, το έκανε μόνο και μόνο για να ασχοληθούν όλοι μαζί του. Χωρίς περιεχόμενο το μήνυμα και αποκάλεσε την πόλη από την οποία κατάγομαι μέσα από τα τατάβλα οι γονείς μου, παππούς μου, μπροστά από τον κεράκι. Και εγώ την τραπεζούντα είμαι, αλλά δεν παρεξηγήθηκε. Ισταμπούλ. Εγώ δεν νιώθω τύψη πάντως, αγαπητέ φίλε. Δεν νιώθεις τύψη. Εάν σε δω μπροστά θα γίνω Ραπτόπουλος. Όπως θα δει ο Ραπτόπουλος τον Τζόρνταν. Δηλαδή αυτό είναι λόγος για να με γροθοκοπήσεις. Όχι. Μου δίνεις το όνομά σου παρακαλώ. Αν είσαι μάγκας. Όπα. Τώρα τι, μην τρελαθούμε. Ναι. Ωραίοι μάγκες είναι αυτοί. Δημοκρατικότατοι άνθρωποι. Λοιπόν, δεν θα μάθουμε. Δηλαδή, άμα τον έκλεβα, άμα του σκότωνα κανένα παιδί, δεν θα έκανε τίποτα. Γι' αυτό θίχτηκε. Ο Ισταμπούλ τι είναι, για πες, πες ό,τι. Ισταμπούλ αυτή τη στιγμή είναι επίσημη ονομασία μια πόλη η οποία ανήκει στο τουρκικό κράτος. Ναι. Το πώς θα την αποκαλέσω είναι δικό μου θέμα. Κοίταξε κι εγώ που. Πρώην Κωνσταντινούπολη, πρώην Βυζάντιο, όπως θες πες, είναι πρώην όμως Κωνσταντινούπολη. Αυτή τη στιγμή αυτό είναι το όνομα. Εντάξει, έτσι την αποκαλώ. Σου λέω από τα τάβλα, εγώ είμαι και με πειράζει. Και τι. Το πειράζει. Άμα είναι να πάρει και αυτό στο... μαζί με τον Ρωμανό Βασιλιά, να πάρει την πόλη. Με ποιο θα πάρει την πόλη? Τι αγάπημε, σοβαρολογούμε. Επίσημα, το πιο επίσημο. Η επίσημη ονομασία αυτή τη στιγμή τη πόλη είναι Ισταμπούλ. Ναι, αλλά. Η διεθνής, δηλαδή, ναι. Όταν παίζει η Φενέρμπαχτσε και γράφει πίσω ο Σλούκα που είναι Έλληνα Ισταμπούλ. Εκεί τι λέει ο κύριο. Να πάει, δεν είναι το Σλούκα. Φοράει η φανέλα που λέει πίσω Ισταμπούλ. Τα Σκόπια δηλαδή. Εντάξει τώρα, αυτό το πράγμα που κάποιοι είναι πατριδολάγνη και πατριδοκάπηλοι. Τα Σκόπια την αποκαλεί Μακεδονία, μια ερώτηση. Βέβαια. Φύρομ λέγεται επίσημα. Εντάξει, Φύρομ. Δεν το χάσαμε το όνομα. Παντού μα και όχι. Πολλά και στα site και στη, ξέρω εγώ τα παίζει ξέρεις μπάσκετ κάτι. Τα εγώ, Σκόπια εγώ, η ομάδα. Εγώ μα αγωνίζεται στα ευρωπαϊκά πρωταθλήματα σαν εθνική, του γράφουν Μασεντόνια. Εσύ του αποκαλεί Μακεδονία ή όχι. Ανοίγω εγώ. Αφού είναι επίσημο όνομα. Άλλο ρε ρωτάω, πώ από άσε τι είναι το επίσημο. Το λέω γιατί τι θα πάθω. Α σου δείξω κάτι. Ερώτηση κάνω. Ναι, όταν πήγανε 500.000 επιχειρήσεις, δηλαδή δεν με πειράζει και με πειράζει το όνομα, εμένα νομίζεις. Πάμε στον κόσμο. Καθένας έχει την άποψή του. Ρε φίλε, εγώ κοιτάω τη μαρμίτα. Η μαρμίτα τι λέει. Εσύ το έχει δηλώσει διεθνιστής. Άλλο είναι αυτό. Τελείωσε. Σκόπια τα λένε, Μακεδόνια τα λένε, εμένα δεν με νοιάζει πώς τα λένε. Μάλιστα. Εμένα με νοιάζει ότι το χρήμα πάει εκεί και δεν είναι εδώ. Εδώ φίλε Βασίλη, είναι ένα site το οποίο είναι πλοηγός των διπάρτης διεθνώς. Ναι. Και σου έχει τα events. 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 Και σου λέει. Ναι. Ψάξε χώρα. Χώρα, Greece. Ωραία. Ωραία. Οπότε, πού είναι πάμε εδώ. Πάμε στα M. Ναι. Ναι, πάμε στον κόσμο τώρα και βρες τα εσύ. Πού είναι το M, προς τα πίσω, προς τα πίσω. Πάμε στον κόσμο και χιλιάδα κάνουμε. Καλημέρα. Ναι. Έλα, καλημέρα. Καλημέρα. Τι κάνεις. Καλά, φίλε μου, εσύ. Λοιπόν, Κωστή. Ναι. Είμαι αυτός που πήρα το μεσημέρι για τον κόκκινο και μου κλείσε το τηλέφωνο. Ορίστε. Θυμάσαι. Πώς αποκαλεί εδώ το Resident Advisor τη χώρα. Μ' ακούς. Όπου και αν την ψάξεις. Δηλαδή, δυστυχώς ή ευτυχώς, ο έξω κόσμος δεν καταλαβαίνει τις διάφορες, ρε παιδιά. Εντάξει, τώρα τι να κάνουμε. Έλα. Λέγε, φίλε, λέγε. Ακούμε. Έλα, μ' ακούς. Πάμε πάλι. Λοιπόν, πες ο συνεργάτη σου το μεσημέρι ότι ναι. Το να κλείνει τον κόσμο. Το να κλείνει τον κόσμο. Φίλε μου, τα έχω πει, δεν μπορώ να. Άκουσε με. Εγώ κόρη λοιπόν, έκανα. Γιο εγώ, δεν έκανα, εγώ, δεν μπόρεσα να κάνω. Ναι. Μια κορούλα όχι, έκανα. Εγώ, τώρα, εγώ, να γίνω τώρα πατέρα του κόκκινου. Όχι. Πες μου. Εγώ πήρα να το επισημάνω μόνο. Ένα άτομο που κάνει εκπομπή δημόσια και έχει ένα αλφα-IQ θα πρέπει φεύγοντας από εκεί να παίρνει την εκπομπή και να την ακούει. Το τι λάθος έκανα να το διορθώνω. Το κάνω εγώ αυτό. Το κάνω. Τη μεθεπόμενη. Το κάνω. Πάει. Αυτός εδώ έχει χαμηλό το IQ γιατί δεν διορθώνεται. Τι να κάνω. Είναι όχι, θέμα. Όχι, δεν είναι αυτό. Εγώ θα μπω στη μέση και θα πω. Είναι όχι, θέμα επικοινωνίας. Όχι, ρε, δεν σε βάζω στη μέση με τίποτα. Απλά το επισημένο. Όχι, είναι θέμα λοιπόν, για μένα επικοινωνιακό. Ναι. Δεν διδάσκεται. Ούτε διορθώνεται. Ένας άνθρωπος. Ένας άνθρωπος ή είναι επικοινωνιακός ή δεν είναι. Ο κόκκινος δεν είναι. Δεν λοιπόν, κακό παιδί. Ένα άλλο, δεν είναι ένα επικοινωνιακός. Ένα άλλο. Να πω το παλικάρι που έχει δίπλα σου. Το παλικάρι. Δύο έχω παλικάρι. Λοιπόν, στο σχολείο
χθες ότι αυτός αντιμετώπιζε κάποιο πρόβλημα με κάποια συμμορία, με δύο συμμορίες μάλλον. Στο σχολείο. Ποιον θα έγλυφε, αυτόν που φοβάται ή εκείνον που δεν φοβάται. Το αυτό που φοβάται. Α, μπράβο. Λοιπόν, πώς βγήκε ο Σάββας την πιο προηγούμενη Κυριακή, για ποιον έλεγε. Έλεγε, έγλυφε τον ΠΑΟΚ και τον Παναθηναϊκό και έβριζε την ΑΕΚ, έτσι δεν είναι. Ναι. Άρα, κατά συνέπεια, ποιον φοβάται, αυτόν που γλύφει. Πιθανόν. Έτσι δεν είναι. Πιθανόν, ναι. Έτσι. Ψυχολογία έτσι. Αυτό λέει. Άρα την ΑΕΚ δεν την υπολογίζει, υπολογίζει τον ΠΑΟΚ. Έτσι δεν είναι. Σαν διοίκηση μου λες. Ναι, τη διοίκηση με κοινή λογική, έτσι. Ναι. Του λέει, ας τα έχω καλά αφού με αυτούς. Την υπολογίζει την ΑΕΚ, γιατί τότε ζητάει αφαίρεση βαθμών. Βρε, γαπιζει και εσύ θα γαπιζεις στη θέση του. Και εσύ θα γαπιζεις. Εγώ δεν σου λέω ότι θα γίνει αυτό. Γιατί πληρώνει νομικούς ο Μελισανίδης και ο Σαββίδης. Δεν πληρώνει. Κάτι τέτοια ψάχνουν για να κάνουν το αυτονόητο. Σου λέει, με λοιπόν, δίνω Μελισανίδης λεφτά, νομικός. Μπίρδα στον ΠΑΟΚ, νομικός. Εγώ δεν σου λέω ότι είναι 100. Ακούεται ότι θα το κινήσει. Ο νομικός από μόνος του. Δεν σου λέω ότι 100% συμβαίνει αυτό. Αλλά με την κοινή λογική σου λέω, ένας ο οποίος σκιάζεται από κάποιον, ποιον γλύφει. Γλύφει αυτόν που φοβάται. Βέβαια. Εντάξει, είναι μια ερμηνεία αυτό. Απλά εγώ τώρα ερμηνεία. Βλέπουμε τα γεγονότα τώρα. Εντάξει, τώρα εμείς βλέπουμε το γεγονός σε γεγονός. Εντάξει, δεν πιστεύω ότι ο Ολυμπιακός φοβάται τόσο πολύ το Σαββίδη. Εγώ δεν σου λέω ότι φοβάται. Εγώ σου λέω ότι αν πάρουμε σαν δεδομένο το ότι έχει δύο αντιπάλους, τον έναν τον γλύφει και τον άλλον τον βρίζει, ποιον φοβάται πιο πολύ, αυτόν που γλύφει ή αυτόν που βρίζει. Το είπαμε. Εντάξει, το κατανοήσαμε. Κατανοητό, είναι έξυπνο. Είναι έξυπνο, είναι έξυπνη τοποθέτηση. Το θέμα είναι ότι η ομάδα του ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή, αν το πάρουμε για τη μεταγραφική περίοδο του Ιανουαρίου, είναι πιο δυνατή από την ΑΕΚ. Πιστεύω ότι θα κάνει καλύτερες κινήσεις. Και για το Γενάρη μιλάμε. Για το Γενάρη, ναι. Αυτό που προκαλώ τους αεξίδες εγώ είναι τους μάγκες. Κοίταξε, ο αντιμάταλος. Ο αντιμάταλος, το είπε η ομάδα της ΑΕΚ, θα είναι εσωτερική μεταγραφή. Τώρα ποιος θα είναι ο αντιμάταλος από το την ΑΕΚ. Τον Λιβάγια βαφτίσανε. Αντιμάταλο. Τότε ξεχάστε το, παιδιά. Τον Λιβάγια βαφτίσανε. Βρήκαν άλλο χαμάλι τώρα. Αν η ΑΕΚ δεν πάρει δεκάρι. Σαν δεκάρι στο 3-5-2, να και λίγο φορ. Να μαρκάρει και λίγο σακάφ και να και λίγο δεκάρι. Η ΑΕΚ θέλει 3 με 4 μεταγραφές πρώτης γραμμής. Έφυγες. Θέλει πάντως δεκάρι, θέλει αμυντικό χαφ να ξεκουράσει τους άλλους που τους έχει βγει γλώσσα. Πάει θέλει αριστερό μπακ. Θέλει 3 με 4 μεταγραφές πρώτης γραμμής. Ο Σιμώνης έχει μπει στη βιτρίνα, πάει για πώληση. Πάμε κόσμο. Τότε δεν θέλει. Χιλιά θα κάνουμε. Τότε δεν υπάρχει πρωτάθλημα. Σταμάτα να μιλάς. Πάμε. Ναι. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Καλημέρα. Χαιρετώ την παρέα. Καλώς τον. Θέλω να βάλω κάτι στη συζήτησή σας. Να βάλεις ό,τι θέλεις. Έχω την επίσημη ανακοίνωση της ΑΕΚ. Μάλιστα. Για τους που ζητάει ο Ολυμπιακός αφαίρεση των την βαθμών. Την απάντηση της ΑΕΚ έχεις, ναι. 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 Να τη διαβάσω ολόκληρη ή θέλω να σου το πω περιληπτικά. Το ζουμί φέρε μας, το ζουμί. Με λίγα λόγια λέει ότι δεν είμαστε ρουφιάνοι. Ναι. Και σύμφωνα με την τελευταία δικαστική απόφαση μπορούμε να προβούμε σε καταγγελία του Ολυμπιακού στην UEFA για αποβολή από τις ευρωπαϊκές διοργανώσεις. Και αυτό μάλλον είναι αλήθεια. Πού μας συζητάς αυτό? Άμα θυμάσαι, ας πούμε, όταν είχε παίξει ο ΠΑΟΚ με τη Metalist, είχε αποκλειστεί ο ΠΑΟΚ. Είχε Φενέρμπαχτσε αντίστοιχα, αλλά ναι, ναι, είχε αποκλειστεί στη διάρκεια του αγώνα, αλλά στα χαρτιά πέρασε ο ΠΑΟΚ. Θέλω να το βάλω αυτό στη συζήτησή σας. Δηλαδή έχει τέτοια στοιχεία η ΑΕΚ που θα καταγγείλει τον Ολυμπιακό, μου μας λες. Με τη δικαστική απόφαση και μόνο. Που έχει βγει χθες, σήμερα. Σήμερα. Ποια δικαστική? Δεν βγήκε. Δεν υπάρχει δικαστική απόφαση, παιδιά. Κατηγορητήριο υπάρχει. Με το βούλευμα. Το βούλευμα, δεν σημαίνει. Το βούλευμα σημαίνει υπάρχει κατηγορητήριο, θα γίνει δίκη. Είναι νόμος, φίλε μου, είναι νόμος του ΕΦΑ. Το νόμος αυτός πέρασε. Εφόσον κρυθεί ένοχη η ομάδα του Ολυμπιακού για το σημερινό δείγμα που κατηγορείται, μπορεί να έχει κυρώσει με τι ευρωπαϊκέ οργανώσει. Βέβαια, δεν ξέρω, ρε παιδιά, εγώ δεν είμαι νομικό. Από κακούργημα υποβαθμίστηκε σε πλημέλημα. Απλά θα λέω ποια ήταν η απάντηση τη ΑΕΚ, έτσι. Ότι μπορούν να καταγγείλουν, ας πούμε, τον Ολυμπιακό για το βούλευμα που έχει ήδη βγει. Βούλευμα είναι, δεν είναι τελεσίδικη απόφαση. Δεν έχει σημασία, ξέρει τον νόμο τη UEFA. Να μου τον πεις, ας πούμε, μα, αν είναι αλήθεια ψέματα. Εγώ πάω Φενέρ, για τη Φενέρ και τη Μεταλίστ. Υπήρχαν καταδικαστικές. Όχι, για τη Φενέρ και τη Μεταλίστ που έχει εφαρμοστεί πραγματικά αποβολή από ευρωπαϊκές οργανώσεις. Υπήρχαν καταδικαστικές αποφάσεις. Για στον Ολυμπιακό.
πιθανό να περιμένουν αυτοί ότι η απόφαση θα είναι. Δεν ξέρω και γλίστρε, θα δεν γίνει ποτέ τίποτα δεν πέρα στην Ελλάδα. Ήμουν νιό και γέρασα θα υπάρχει, αυτό θα λε. Ναι, να πω και κάτι για τον ΠΑΟΚ. Να πεις ότι γουστάρεις. Ποδοσφαιρικό, μπασκετικό, τι θέλεις. Ποδοσφαιρικό. Εντάξει. Ποιος μπασκετικός πάμε. Θέλω να πω ότι πιστεύω ας πούμε ότι ο μπαμπά. Ναι. Κάτι ξέρει. Ναι. Πιστεύω ότι από εδώ και πέρα ο ΠΑΟΚ θα έχει πολλές νίκες. Ναι. Ατρόμητο. Πανιόνιο εκτός. Ξάνθη λογικά. Πλατανιά εκτός. Ξάνθη πήρε το. Αν τα πάρει αυτά τα μάτς το πήρε. Δεν θέλω να σου πω τους λόγους. Η δική μου ομάδα θα την κερδίσεις. Δεν τους από τα πηγάδια. Οι λόγοι είναι. Αν το λες με αυτή την έννοια, φίλε, άμα το λες με αυτή την έννοια, μάλλον είναι θα έλεγα εγώ τον ΠΑΟΚ φαβορί. Κάτι γνωρίζει παραπάνω. Θα έλεγα εγώ τον ΠΑΟΚ φαβορί. Βλέποντας το μόνο στο χορτάρι. Να πω κάτι στο φίλο. Με τίποτα. Με τίποτα. Το πρόγραμμα του Ολυμπιακού που είναι τόσο βατό μέχρι την 20η αγωνιστική σας τρομάζει. Με τρομάζει λίγο, αλλά πιστεύω και του ΠΑΟΚ θα είναι βατό. Από το μάτς... Εγώ πιστεύω ότι θα κερδίσει. Και να μην είναι, θα γίνει βατό, λέει. Μετά την Ξάνθη, ναι. Και Ξάνθη πιστεύω θα κερδίσει. Το πρόγραμμα του ΠΑΟΚ σε λέει δεν είναι, αλλά μπορεί να γίνει βατό. Πέρσι ο ΠΑΟΚ με τον Πανιόνιο ήταν φίλο. Με τα Γιάννενα είναι φίλο. Με την Κέρκυρα είναι φίλο. Αυτά που έκανε ο Ολυμπιακός στις μαγκές. Αυτό λέει ο φίλο. Αυτό είπε ο φίλο. Δυναμώνει όλα τα επίπεδα. Να το δούμε στο χορτάρι αυτό. Και εκτό χορτάριου θα το δούμε. Αυτό το δούμε. Να το διαπιστώσουμε. Ναι, εγώ. Είμαι υπέρ όλων των μεθόδων. Θεμητά όλα. Χρησιμοποιεί ο καθένας. Και δημόσιες σχέσεις ποτέ δεν χάλασαν. Εγώ πάντως πριν κάνα μήνα ανέφερα εδώ ότι ο ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή αυτό που έχω βγάλει συμπέρασμα από τις πρώτες αγωνιστικές είναι ότι ο ΠΑΟΚ είναι πιστεύω σε δημόσιες σχέσεις είναι αυτή τη στιγμή η πρώτη ομάδα στην Ελλάδα. Ο ΠΑΟΚ για πρώτη φορά στην ιστορία του έχει και καλή ομάδα. Καλούς παίκτες δηλαδή. Καλούς παίκτες. Ομάδα μέχρι τώρα με καμία νίκη εκτός έδρας δεν το έχει βγάλει. Έχει μεγαλομέτωχο με προσωπικότητα. Έχει μεγάλο μέτοχο με πολλά χρήματα, με εξουσία πολιτική, με επιρροή πολιτική και πολύ καλό επιχειρηματία, με ξένα συμφέροντα κτλ. Και έχει πάρει και την ΕΠΟ. Όσον αφορά το κομμάτι, έχει δικό της άνθρωπο πρόεδρο. Από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα θα τα λύσει. Για πρώτη φορά στην ιστορία του γίνεται φαβορή. Αυτό μπορεί να το διαχειριστεί. Εδώ είναι το ερώτημα. Καλημέρα στον επόμενο κύριο. Μάλιστα. Ναι, καλημέρα σας. Καλώς τον. Καλημέρα. Κωστή, έχουμε ξαναμιλήσει. Είμαι ο Δημήτρης Πανετολικός. Γεια σου, φίλε Δημήτρη. Τα είπαμε από κοντά το Σάββατο. Χάρηκα που σε είδα για πρώτη φορά από κοντά. Πήγε στο Αγρίνιο, εσύ με το πού. Ναι, Πανετολικός Ξάνθη. Το είδαμε από κοντά. Ναι. Θέλω να ευχαριστήσω δημόσια τον Βασίλη που ήρθε και τον γνωρίσαμε. Ναι. Και έχει φανταστικές γνώσεις και πολύ εμπεριστατωμένες. Και εγώ ελπίζω η ομάδα του Πανετολικού να είναι και τα επόμενα χρόνια στην Α Εθνική, γιατί πραγματικά κοσμεί συγκεκριμένη ομάδα. Βασίλη, μόλις τώρα εδώ έτρωγα τα τρίγωνα που μου έφερες, πανοράματος. Σου άρεσαν, Δημήτρη μου. Ναι, πολύ καλά, πολύ καλά. Εκεί έχει καλό σύμπρορο γιατρέ, να πούμε. Έχει. Έχει πυρώτικη επιρροή η κουζίνα του Αγρινίου. Μάλιστα. Πιο πολύ μοιάζει με τα Γιάννενα. Μάλιστα. Κωστή, θέλω να μου πεις τη γνώμη σου που κινδυνεύει τώρα ο Πανετολικός, είναι στον πάτο, αν αυτή η ομάδα και εσύ, Βασίλη, και όλοι. Έχει χειρότερες ομάδες για να πέσουν, θα σου δείξω. Θέλω να μου πείτε, σας παρακαλώ, αν μια τέτοια ομάδα μοντέλο κόσμημα, με έναν τέτοιο πρόεδρο και με έναν τέτοιο λαό. Κοίταξε, μια ομάδα, είναι μια... για να υποβιβαστεί. Όχι, θα σου δείξω. Έχει χειρότερες ομάδες. Λοιπόν, το κακό για τον κύριο Μάκη Χάβο και τον φίλο μας τον Μπάμπη τον Μιχαηλίδη, ο οποίος είναι ο άνθρωπος ο οποίος κινεί τα νήματα παρασκηνιακά για την ομάδα του Πανετολικού, είναι ότι. Μια ομάδα η οποία παίζει την επιβίωσή της, θα πρέπει να παίζει με τέτοια μεθοδολογία ποδοσφαιρικά, δηλαδή να παίξει τόσο αφελέστατα. Δεν έχει προσέξει καθόλου. Παίζει πολύ ανοιχτά δηλαδή. Πολύ ανοιχτά. Ναι. Δηλαδή βλέπεις την Τρίπολη, βλέπεις την Ξάνθη, βλέπεις την Κέρκυρα, σφιχτές ομάδες. Ακόμα και η Λάρισα του Κούγια είναι σφιχτή. Ο Πανετολικός δυστυχώς πάει να παίξει ποδόσφαιρο πρωτοβουλίας που δεν μπορεί να το κάνει αυτό μια ομάδα που κινδυνεύει. Πρέπει να είναι λίγο πιο κοινική η ομάδα. Μάρκος Πάουλ είναι μια πολύ καλή περίπτωση στα χαφ. Θέλεις δύο αντίστοιχα δυνατά χαφ. Φυσικά θέλει στόπερ, το έχουμε μιλήσει. Μαρκόφσκι τα χώνει μπροστά. Ποιο Μαρκόφσκι, τώρα Μαρκόφσκι γέρασε. Έχει και έναν απίστευτο το μωράρι εκεί, ένα σέντρεφορ το οποίο δεν ξέρω πώς τον έφερε. Κλέσιο είναι ο ικανοποιητικός. Ρωμάνος. Ο Ρώσα θέλει ένα αριστερό μπακ να ανεβάσει το Ρώσα, το αριστερό μπακ να γίνει αριστερό εξτρέμ. Ο Ρώσα ήταν καλός παίκτης, τον είδαμε τον Παναθηναϊκό. Τρομερός. Μεγάλο παιχνίδι έκανε. Πολύ καλός, σαν εξτρέμο. Θέλει ένα αριστερό μπακ, πραγματικό αριστερό μπακ, όσον αφορά την άμυνά σου. Τώρα σου λέω και δύο με τρία. Εξαρρωστόπερα, όπου τα λέτε. Δηλαδή, εσύ Βασίλη και εσύ Κωστή, τι λέτε, θα σωθούμε στο τέλος. Πολύ κομβικό είναι το μάτς με τη Λάρισα. Όχι, κοίταξε, θα πρέπει η ομάδα με τα Γιάννα να δείξει ανταγωνιστική εικόνα, να αποκτήσει αυτοπεποίθηση. Είναι δύσκολο το παιχνίδι. Πού παίζουν οι ομάδες. Στα Γιάννα. Το επόμενο μάτς είναι στα Γιάννα. Είναι δύσκολο, δεν το συζητάμε. Και μετά εντός το Αγρίνιο με τη Λάρισα. Αυτό είναι όλα τα λεφτά.
Η Λάρισα είναι η χειρότερη ομάδα παιχτικά. Έλα πραγμα. Κάτω, Βασίλη, σε περιμένω. Στο μάτς με τη Λάρισα. Ναι. 4,85 το διπλό. Μπορεί και να πέσει. Μπορεί και να πέσει. 4,85 το διπλό του Πανετολικού. Μπορεί και να πέσει. Στα Γιάννα μέσα. Καλημέρα. Θα δούμε. Ναι. Στα Γιάννα. Καλημέρα. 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 Θα ήθελα να ρωτήσω αύριο η εθνική μας τι θα κάνουμε στο Ζάγκρεπ. Θα χάσουμε. Φάει τη γλώσσα σου, βρε. Πόσο. Θα χάσετε δύο. Πρόβλημα από Παπασταθόπουλος που δεν παίζει και ο Μανολάς είναι πρόβλημα μεγάλο πάντως. Δεν απάτε στην εθνική. Δεν απάτε πάντως τα μάτια εθνικών ομάδων είναι απρόβλεπτα. Γιατί οι ομάδες αυτές δεν έχουν ομοιογένεια. Απλά εγώ πιστεύω ότι έχει δείξει ένα τέτοιο χαρακτήρα μέχρι τώρα εθνική σε αυτά τα παιχνίδια που δεν είναι ομάδα που μπορεί κάποια να την καταβάλει εύκολα. Έχει τέτοιο χαρακτήρα, τέτοια δομή αυτή η ομάδα. Άλλη ποιότητα η Κροατία, φίλε. Σχέση με την ποιότητα. Έχουμε περάσει και το Βέλγιο είχε ποιότητα μεγάλη. Και το παλέψαμε και μέσα στο Βέλγιο ιδίως. Μπορείς τα στόπερ. Και πρόσεξε, η εθνική ομάδα είναι δομημένη για εκτός έδρας παιχνίδια να παίζει. Θα πω κάτι καλά για την άμυνα, καλά το δεύτερο ρόλο. Είναι δομημένη για τέτοια παιχνίδια. Ποια στόπερ έχεις εκεί, ρε. Ποιος θα παίξει. Ποιος. Υπάρχει μια φιλοσοφία σου στην ομάδα. Θα πω κάτι. Ποια στόπερ παίζουνε, ρε. Μη παίζουνε, ξέρω εγώ, άτε πες μου. Εκείνος ο κεφάλας. Με τα μάγουλα από την Κατερίνη, ο Κυριάκος ο Παπαδόπουλος. Με το Ρέτσο λογικά θα παίξει. Με το Ρέτσο θα παίξει. Εντάξει. Το ίδιο είναι με Μανολά Παπασταθόπουλο. Δεν είναι λοιπόν, το ίδιο. Θα πω κάτι. Σου λέω ότι είναι το ίδιο. Μπακ δεξί, ποιος θα παίξει. Θα πω κάτι να του κρατήσει Κώστα. Ποιος. Ναι. Ποιο θα βάλει. Ποιος θα βάλει. Ο Μπακάκι δεν μπορεί να τον βάλει. Δεν παίρνει μπακ. Ποιος παίρνει μπακ δεξί. Το Ρωσίδης. Μάλλον το Ρωσίδης θα παίξει. Το Ρωσίδης είναι μια φαλάκρο για που μένα, μεγάλη για μένα να μην βάλει Μπακάκι στην κατάσταση είναι έγκλημα να μην παίξει. Χάφι θα παίξουν. Είναι έγκλημα να μην παίξουν. Ρε χάφι ποιος έχει ρε. Ο Ζέκα θα παίξει. Ο Ζέκα. Ο Ζέκα που δεν είναι Έλληνας. Ζέκα, Φορτούνης, δεν ξέρω. Τώρα από εκεί στα Τσάρτα, τι έγινε, βγάλε μια αυτή. Ταχτσίδης, θέλει Γιόλη. Τη σημαία. Όχι, τι σημαία. Τη σημαία. Τη σημαία. Θα πω κάτι για το μάτς αυτό. Οι Κροάτες, επειδή έχουν ποδοσφαιριστές. Τι Μόντριτς θα έχεις, ρε φίλε. Πρέπει να έχεις κάποιον εκεί. Το γεγονός ότι οι Κροάτες έχουν τα εξής χαφ. Μόντριτς. Εγώ πήγα θα βάζα σιώπη πάνω στο Μόντριτς, μαν του μάτς στο κέντρο. Σιώπη, Μανώλη, σιώπη θα βάζα. Δεν ξέρω τι. Σωματοτυπικά και σε πνευμόνια να μπορέσει να το κάνει. Τι κίνητρο έχει αυτή η Κροατία με αυτού του superstar. Οι οποίοι θέλουν και ένα καλοκαίρι να ξεκουραστούν. Γιατί παίζουν σε ομάδες οι οποίες παίζουν στα κόκκινα διαρκώς. Πολύ σωστό σε αυτό που λες. Σε αυτό είναι σωστό. Δεν ξέρω πόσο θέλει ο Μόντριτς που έχει παίξει στα κόκκινα. Αυτοί οι λαοί όμως ρε φίλοι έχουν και έναν εγωισμό, δεν είναι. Παίζουν και για δεν ξέρω, δηλαδή. Καμιά φορά σε ομάδα πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας να πούμε. Έχουν φίλε τη ζώνη τραβάς με την Ελλάδα. Δηλαδή τόσο και τον ακροατή λέω. Ναι. Όχι, για εθνικές ομάδες τώρα είναι απρόβλεπτο. Εντάξει, φίλε, όλοι θέλουν την εθνική είναι στο Μουντιάλ. Μην τις ακουμπάτε. Ο μέσος Έλληνας θέλει την εθνική στο Μουντιάλ, επειδή είσαι διαφορετικός. Ο μέσος Έλληνας θέλει. Τι θα κάνουμε τώρα. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει. Είσαι βορειοελλαδίτης. Ναι. Θεσσαλονικιός. Ναι, κοντά σε σύνορα βασικά. Καταγωγή μου από το Κυρκής είναι σε σύνορα. Μπράβο. Τι ομάδα είσαι. Πάοκ μάλλον. Πάοκ. Τι θα είναι στο Κυρκής. Και Πόντιος. Η Θεσσαλονίκη είναι αντιεθνική. Τώρα με το Ζαγοράκι και τα σάλια του 2004, η επιτυχία η μεγάλη, το γυρίσανε λίγο στο πατριωτικό. Αυτό είναι αλλά, πριν το 2004, αλλά, συμφωνώ. Αλλά γενικότερα, ναι. Γενικότερα η εθνική ομάδα εμένα δεν με συγκινεί και καμιά εθνική ομάδα, δεν υπάρχει εθνική ταυτότητα καμιάς ομάδος. Ναι ρε, αλλά χωρίς εθνική το καλοκαίρι δεν λέει. Και στο Γιούροπο δεν πει. Αυτό είναι ένα ωραίο καραμπαλίκι. Είναι όλο το Τζερτζελέ για το πανηγύρι που λες και εσύ, για το πανηγυράκι που λέτε εδώ πέρα τη λέξη. Πάντως είναι, να πω κάτι, η διοργανώτρια χώρα η οποία έχει και εμπειριαλιστικές τάσεις, η Ρωσία, ίσως να διοργανώσει ένα τα πιο επικίνδυνα μουντιάλ για επεισόδια. Μπράβο, σωστό και αυτό. Εννοείται, ναι. Δηλαδή και οι Ρώσοι χούλιγκανς δείχναν στο γύρο του 16 ότι δεν αστειεύονται. Και αντιλαμβάνεσαι. Πάνε και οι Άγγλοι, ωραία, τι έχει να γίνει. Γερμανοί, Άγγλοι, εκεί, πού, άστο να πάνε. Ειδικά άμα πάνε και οι Έλληνε. Είναι από τα πιο επικίνδυνα μουντιάλ για βία. Για που θα έχει πολύ βία αυτό το μουντιάλ, δυστυχώς. Θα ήθελα να πω και κάτι τελευταίο. Μ' ακούτε? Ναι, επειδή δεν μιλάμε. Σήμερα πήγα στη γυμνάσια μου στο Κυρκίσκι, είδα και Κυρκισσακό Βαγκαθά. Μεγάλο απογοήτευση για το Κυρκισσακό. Με κατσαβάκι. Και τον κατσαβάκι προπονητή. Πολύ ωραίο αγωνιστικό χώρο στο Κυρκισσακό. Πάμε, επόμενη γραμμή. Η γραμμή σου είναι άδεια. Τι γνώμη έχει για το ότι ο Παοξής δεν κλαψουρίζει? Ορίμασε, ναι, ορίμασε. Μάλλον. Εσείς τι πιστεύετε, αν ο Πάο κάνει επεισόδια δεν θα τον κυνηγήσει ο Ολυμπιακός? Έπαιξε με κόσμο φέτος. Πέρσι δεν μας κυνηγούσε. Σκεφτείτε πριν μιλήσετε, λέω ο Παοξής 141. Ράψε παρακαλώ, διάβασε το, πες στο γιατρό δίπλα να μην σε αντιγράφει. Επιτέλους να λέει και κάτι δικό του, με αντιγράφει ο γιατρός. Και μην μηδενίζει ό,τι ξεφτιλίζεται να λέει την ΑΕΚ μικρή. Ποιος αυτός που άλλαξε ομάδα επειδή η ομάδα του Ηρακλής έπεσε? Έλεος, Θεόφιλος, από Λαμία ΑΕΚ. Από Λαμία και ΑΕΚ, εντάξει, τα λες μόνος και εσύ.
Στην Ιατρία γελάει γιατί σχολιάζει συνεχώς άρθρα του Ηρακλή στον Καζέτα. Σου προτείνω του χρόνου να γίνεις Γιάννενα. Δημοκρατία δεν έχουμε, να μην τα σχολιάσουμε. Έχουμε δημοκρατία. Ρίξαμε τον πατακό και έχουμε δημοκρατία. Όταν υπάρχει τέτοια εύνοια προκλητική, τι να κάνεις. Πάμε σε διάλειμμα και συνεχίζουμε με γραμμές. Μετρόπολης 95,5. Η συχνότητα των σπορ. Βάλε τώρα εντελώς δωρεάν την αγγελία σου στις μετροαγγελίες της Μέτροσπορ. Παραλαβή αγγελιών κάθε μέρα, Δευτέρα έως Κυριακή, 9 το πρωί με 9 το βράδυ. Τηλεφωνήστε στο 2310-900-360 και οι τηλεφωνήτριές μας θα σας εξυπηρετήσουν άμεσα. Γραφείο υποδοχής Κωστή Παλαμά 6 Γ στα Κωνσταντινοπολίτικα. Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για να ακούσουμε ένα απόσπασμα δανταϊστικής ποίησης. Απλώθηκε σκοτάδι στο λαμπρό ήλιο. Βούτυρο η μαργαρίνη γύρω-γύρω. Κόκκινα περιστέρια 24 καρατίων τυποποιήθηκαν από 110 καροτσάκια. Τραλαλά, λαλαλά, λαλαλά. Λαλαλά, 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 λαλαλά. Τώρα θαυμάστε τα υγιεινά γαλάζια μάτια του ξυπνητηριού. Κάπου θα βρείτε έναν έφηβο σκόρο που φτερουγίζει στη βιβλιοθήκη. Και τόσο κούφια διπλοέκλασε ώστε ξεδίψασαν σκυλάκια δαλματίας. Σου φαίνεται παράλογο αυτό το ποίημα. Αλλά δεν σου φαίνεται παράλογο να ακούς ξανά και ξανά το ίδιο ποιηματάκι και τις ίδιες προσφορές delivery. Deliveras.gr. Βρες τώρα άπειρες, λαχταριστές, χορταστικές, αποκλειστικές, super duper προσφορές για online delivery στο πανεύχριστο υπερταχύτατο app του Delivera χωρίς να παραλογίζεσαι. Πεινάς, Deliveras. Στη επόμενη λακκούβα στρίψτε δεξιά. Πού σου πάει τα αμορτισέρ? Σε δύο μέτρα κλειστή στροφή δεξιά. Σε 15 μέτρα στο... Περνάει κοπάδι με πρόβατα. Ουφ παρατρίχα. Και μου το είπε ο συνάδελφος, μου το είπε. Go the other way. Βγάλε e-way. Επαγγελματίας οδηγός, αποκτήστε σήμερα δωρεάν το e-way από τον Αυτοκινητόδρομο Αιγαίου. Κερδίστε ασφάλεια και οικονομία με τις προνομιακές τιμές e-way. Πληροφορίες στο aegeanmotorway.gr. E-way και φύγα. Ακούτε Μετρόπολης 95,5. Ηγέτης στα σπορ. I'm up a bit on a string, Tracy Island, time traveling, diamond, could have shaped heartaches to come to find you, for in some velvet morning, years too late, she's a silver lining. Λέει, πες στο γιατρό, η κόκκινη βγήκε στο 85 και στο πρώτο ημίχρονο δύο κίτρινες για διαμαρτυρία. Στο 85 που πήζε καρδιά. Το γκολ καθαρό φάουλ, λέει. Δύο το γκρέμισαν. Το είδε, ο Κώστας, έχεις άποψη. Λοιπόν, για πες. Πάμε λίγο στους γραμμές. Με τον αμυντικό. Ένα σχόλιο εδώ για τρία παιχνίδια που ακολουθούν στο ελληνικό πρωτάθλημα. Πιστεύω ότι κάποιος, αν τα παίξει όλα, θα πέσει αρκετά η απόδοση και μπορεί να τα κάνει κάλυψη και να βγάλει ένα σίγουρο κέρδος ή cash out. Λοιπόν, βλέπουμε αυτή τη στιγμή Γιάννενα Πανετολικό στο διπλό 4,85. Εγώ πιστεύω ότι θα πέσει αρκετά αυτό το σημείο. Μετά από κάποιες μέρες. Πανιόνιος ΠΑΟΚ 2.30 το διπλό. Το οποίο σε μπορεί να το δεις, και ένα 80 και ένα 70 πρωτού ξεκινήσει το παιχνίδι. Σε δύο αγωνιστικές. Και Τρίπολη Λεβαδιακός 2.20 ο Άσος, που πιστεύω ότι και αυτό μπορεί να πέσει στο 1.70-1.80. Τα λέω τώρα κάποιο καιρό πριν. Άμα θα δικαιωθούμε θα το δείξει πράξη. Πάμε στον κόσμο. Καλημέρα κύριε. Καλημέρα Κωστά. Καλημέρα κύριε. Τι κάνετε, παιδιά, καλησπέρα, καλημέρα καταρχήν. Φίλε, να σε ακούμε, δεν σε ακούμε. Ναι, με ακούς, φίλε. Μήπως μιλάς με ανοιχτή ακρόαση? Όχι, μισό λεπτάκι. Κάτι έχει hands free. Ναι, με ακούτε, παιδιά. Τώρα καλύτερα. Για πάμε. Ναι. Καλημέρα καταρχήν. Τηλεφωνώ από Λάρισα. Ναι. Από την πόλη του Αλέξη. Ναι. Χαριτολογώντας βέβαια. Γιατί καλύτερα. Είμαστε ΑΕΛ. Όχι, ΑΕΛ δεν είμαι. Δεν είμαι φίλαθλος κάποιες ομάδες. Απλά μου αρέσει πάρα πολύ το ποδόσφαιρο. Και πιο πολύ μου αρέσει το παρασκήνιο. Μπράβο. Πάλι καλά το λόγο. Ένα πράγμα σαν τον γιατρό δηλαδή. Ναι. Ένα πράγμα σαν τον γιατρό. Εγώ δεν μ' αρέσει το παρασκήνιο, αλλά το παρακολουθώ. Μ' αρέσει, το χορτάρι. Ναι. Κάτι τέτοιο, παιδιά. Λοιπόν, θα ήθελα να σχολιάσω εντελώς φιλικά βέβαια τον φίλο που πήρε πριν και είπε ότι εκεί που γλύφεις φοβάσαι. Λόγω του ότι ο πατέρας μου ήταν έκτζης. Είναι βασικά ο άνθρωπος μια χαρά, είναι δόξα τω Θεώ. Ζει, μας τρόμαξε. Όχι, εντάξει, πάλι καλά. Όταν ήμουνας έφηβος, σε ηλικία 18-19 κάπου εκεί, η ΑΕΚ τότε
είχε καλή ώρα αυτό που έχει τώρα, το Μελισανίδη. Στα καλά του όμως. Στα καλά του. Εγώ αυτό που έχω καταλάβει και αυτό που θυμάμαι από τότε ήταν το ότι τέτοια κουφάλα, και το λέω όχι για να βρίσω ούτε να κάνω τίποτα, πραγματικά, είναι ο άνθρωπος εκεί που έχει φτάσει, και ο Μαρινάκης και ο πατέρας και όλοι. Δεν φτάσανε. Εντάξει, έτσι. Είναι επιχειρηματίες και μαγιά τους, δεν έχουν φτάσει ως εκεί. Έτσι. Αλλά πραγματικά δεν έχω δει και δεν υπάρχει μεγαλύτερη γάτα από αυτόν εδώ τον τύπο. Που εγώ, που παρακολουθώ φιλικά την ΑΕΚ, όμως φιλικά και τον ΠΑΟΚ, που μου αρέσει πάρα πολύ, και τον Παναθηναϊκό, τον Ολυμπιακό όχι και τόσο πολύ. Εντάξει, κακά τα ψέματα, δεν θέλω τώρα να γίνω γλύφτης και να λέω όλες τις ομάδες και έτσι. Εντάξει, τον Ολυμπιακό δεν το γουστάρω και τόσο πολύ. Πραγματικά, πιστεύω ότι θα μας εκπλήξει όλους και θα μας αφήσει με ανοιχτό το στόμα στο τέλος και θα λέμε ρε δες από ποιος, πώς ήρθαν τα πράγματα έτσι. Ότι ο Μελισανίδης, φίλε, είναι γενικά εξαφανισμένος. Δεν τον ακούς να φαίνεται, να κάνει δηλώσεις οτιδήποτε. Αυτό που σε οδηγεί. Εγώ αυτό βλέπω ότι είναι οδηγεί. Ο μόνος παράγοντας αυτή τη στιγμή από τους μεγάλους που διεκδικούν πρωτάθλημα που είναι εξαφανισμένος. Δεν τον έχω δει να κάνει μία δήλωση. Σου λέει αυτό κάτι που αυτό. Με θετικό ή αρνητικό. Αυτό που με οδηγεί. Κοίτα, θετικό θα ήταν αν ήμουν έκτης. Ωραία. Επειδή δεν είμαι έκτης. Ναι. Σε αυτό το. Σου δείχνει αδυναμία ότι... ή ότι έχει πολύ δύναμη. Και δεν τον ενδιαφέρει να φαίνεται. Ένα από τα δύο σημαίνει κατά τη γνώμη μου. Ή αδυναμία ή έχω μου πολύ δείχνει... μεγάλη δύναμη και δεν σας υπολογίζω. Και δεν έχω κάθε άλλο, δώσω... αυτό ακριβώς. Κάθε άλλο από αδυναμία, φίλε. Μάλιστα. Κάθε άλλο από αδυναμία. Διότι να σου πω κάτι, όταν ένας άνθρωπος έρχεται, μπαίνει στο προσκήνιο, ρίχνει την ΑΕΚ στη ΓΑΜΑ Εθνική, που εμένα αυτό δεν μ' άρεσε. Και πιστεύω όλους τους εκτζίδες. Αλλά ήταν ένα αναγκαίο κακό. Ποια οικονομική λίστα ήταν αυτή για να πάρει. Αυτό ακριβώς. Γιατί τώρα σχεδόν έχει τελεχθεί. Τζάμπα πράγμα. Να πληρώνει 150 εκατομμύρια. Ω, τρελός εσύ ποιος. Κόστα εσύ. Τον Παναθηναϊκό θα το κάνει νομίζει κανένας αυτό. Γιατί εννοείται πως όχι. Και τώρα ο Παναθηναϊκός είναι πιο ζωρισμένος. Τέλος πάντων, να μην ξεφεύγω από το θέμα. Αυτό εμένα με οδηγεί στο ότι έχει δύναμη και στο ότι ένας άνθρωπος ο οποίος ήρθε, μπήκε στα πράγματα έτσι όπως μπήκε. Και ένας άλλος άνθρωπος όπως ο Μαρινάκης μπήκε στα πράγματα, βρήκε ένα σύστημα έτοιμο. Γιατί κακά τα ψέματα, παιδιά, το σύστημα του Μαρινάκη δεν το χτίσε αυτός όπως πάει να κάνει τώρα ο Σαββίδης και ο Μιλισανίδης. Το βρήκε έτοιμο από το Σοκράτη. Το βρήκε έτοιμο από το Σοκράταρο το σύστημα αυτό. Δεν το χτίσε αυτός. Και γυρνάει ο Μιλισανίδης και τον λέει ο Μπούλης που είπε 20 χρονών μαμά. Και η ιστορία και μια τέτοια. Δείχνει ότι ο άνθρωπος δεν φοβάται κάποιον. Δεν φοβάται κάποιον. Και από τη στιγμή που εγώ βλέπω την ΑΕΚ τώρα έτσι που την βλέπω, ωραία. Γίνεται δουλίτσα ήρεμα, ωραία, εντάξει, οκ, okay, δεν έχουν τους τρελούς παίχτες, δεν έχουν το ένα, δεν έχουν το άλλο. Όμως, παιδιά, εγώ ξέρετε τι καταλαβαίνω. Ότι όταν ξεκίνησε αυτό το δύσκολο πρόγραμμα για την ΑΕΚ, εγώ προσωπικά έτσι που συζητούσα με κάποιους φίλους ΑΕΚτζίδες, έλεγα πω τώρα, πραγματικά, δεν θα σταυρώσει μάτς, δε φίλε. Και έρχεται να τελειώνει αυτό το δύσκολο πρόγραμμα με τον ΠΑΟΚ και να βλέπω μια έκριση με 10 παίχτες να κερδίζει τον ΠΑΟΚ που είχε. Στη Λεωφόρο πώς τη βλέπεις την ΑΕΚ που είναι πολύ κρίσιμο για το πρωτάθλημα σαν παιχνίδι? Γιατί αν περάσει από εκεί, εγώ πιστεύω ότι έχει πολύ μεγάλες πιθανότητες για τίτλο. Ξεκινάει από το χ το παιχνίδι. Ξεκινάει από το χ. Αυτό ακριβώς. Το παιχνίδι πιστεύω για μένα ξεκινάει από το χ. Ξεκινάει από το χ. Τώρα από εκεί και πέρα δεν πιστεύω. Εγώ προσωπικά το θεωρώ πάρα πολύ δύσκολο να κερδίσει η ΑΕΚ στη Λεωφόρο. Στοιχηματικά πάντως φαβορί δίνεται ελαφρώς ο Παναθηναϊκός με 2.50. 3.05 το χ και 3.10 το διπλό. Γιατί. Έχει την έδρα και τον κόσμο. Έτσι. Πάμε επόμενος κύριος. Επόμενη γραμμή. Ραπ. Ναι. Ραπ. Ναι, φίλε. Μ' ακούς. Πολύ καθαρά. Ωραία. Χαιρετώ όλη την παρέα εκεί πέρα. Μπράβο. Τα είχαμε πει πριν περίπου μία εβδομάδα. Ναι. Για δεύτερη φορά και τώρα για τρίτη. Ναι. Είμαι ο πρώην αλκοολικός ηθοποιός. Ναι. Με θυμήθηκες. Μίλησες με ένα φίλο μου. Με τον Εμίλιο. Με τον Εμίλιο, τον Γαβριλίδη. Ναι, φίλε, θέλω να σε δω το συντομότερο. Έχω να σου κάνω πολύ ενδιαφέρουσες προτάσεις. Δεν μπορώ να πω κάτι παραπάνω στον αέρα, αλλά θα τα βρεις φοβερά. Από αλκοολικό ηθοποιό, τι πρόταση να έχω, να παίξω κάνα σύριαλ. Συγγνώμη λίγο, επειδή νομίζω ότι το άκουσα την Κυριακή στη Μαρμίτα, τον Ασλαμά να σε τσιγκλάει για να κάνετε παράσταση και εσύ του είπες ότι για να κάνετε κάτι τέτοιο πρέπει να γίνει σωστά. Έτσι. Γι' αυτό ακριβώς τον λόγο είμαι εδώ. Για να γίνει σωστά. Ναι. Θα σε ενδιέφερε κάτι τέτοιο? Να σου πω κάτι. Παρακαλώ. Φυσικά θα με ενδιέφερε, αλλά να ξέρεις ότι η ζωή μου
είναι ένα τρεχαλιτό αδυσόπιτο. Δεν δηλαδή, έχει χρόνο δηλαδή. Δηλαδή, εγώ πρέπει να είμαι ο μοναδικός άνθρωπος στη Θεσσαλονίκη που δεν μπορώ ένα τρίωρο να κάτσω και να ξύσω, να μην πω τι, σε μια ταβέρνα, σε ένα ομπερί, να πιω δυο τσίπουρα και να πάω να κοιμηθώ άλλες δύο ώρες και μετά να πάω στη δουλειά. Έχω τρομερές εντάσεις όσον αφορά την καθημερινότητά μου. Οπότε, αυτό το πράγμα, επειδή είμαι και τελειομανής, θα πρέπει, αν θα γίνει, να γίνει πρώτον με τόσο μεγάλη προσεκτική επαγγελματική κατάσταση. Έχω να κάνω με ανθρώπους πολύ αργούς στη Θεσσαλονίκη. Και κατά δεύτερο λόγο, θέλω να οικονομήσω αρκετά, να κάνω γερή έτσι, πώς το λένε, πώς να σου το πω έτσι λαϊκά. Να κομπώνω ένα καλό. Μπράβο. Να κάνω μια αρπακτή καλή. Δεν είμαι για 1800 και για 700 ευρώ. Δε. Αν το κάνω, θέλω να κάνω γερή οικονόμα. Δηλαδή, δεν θέλω να το κάνω έτσι πρόχειρο δουλειά. Γιατί σέβομαι τον ελάχιστο χρόνο που έχω. Ωραία. Κατανοητό. Το λέω δηλαδή πολύ. Και επειδή έχω να κάνω με ερασιτέχνες και επειδή κουράστηκα στη Θεσσαλονίκη να έχω παρεδώσει με ερασιτέχνες, με έχουν κουράσει η αργοπορία τους, η προχειρότητά τους ή αυτή και τα λοιπά, αυτό είναι το αποτρεπτικό. Αν το έκανα, θα ήθελα να το κάνω με μεγάλη επαγγελματικότητα και κάτι το οποίο για τα δεδομένα της Θεσσαλονίκης δεν μπορώ να το κάνω. Ωραία, να σου απαντήσω ό,τι είπες. Ό,τι γουστάρεις. Ωραία, λοιπόν, πρώτον, είμαι και εγώ επαγγελματία, ο συνεργάτη μου, όπω σου είπαν, επαγγελματία και γενικά το. Και γενικά το marketing που έχει να κάνει με τη λέξη Θεσσαλονίκη για μένα είναι ανύπαρκτο. Και αυτό με κούρασε πάρα πολύ, γι' αυτό αν κάνω αρπαχτή, θέλω να την κάνω χοντρά από εδώ και πέρα. Στο λέω έτσι πολύ. Χοντρά και στη Θεσσαλονίκη. Χοντρά και στη Θεσσαλονίκη δεν πρόκειται να γίνει. Δύσκολο. Οπότε άστο να πάει στο διάλογο. Να σε ρωτήσω, να σε ρωτήσω. Θέλεις όντως να πιούμε ένα καφεδάκι να τα κουβεντιάσουμε όλα αυτά? Όχι. Ξέρεις γιατί? Θέλω να έρθω να κουβεντιάσουμε για οτιδήποτε άλλο πιο ελαφρύ. Δεν θέλω να μιλήσω για δουλειά τέτοιου είδους. Θέλω να πιούμε ένα καφεδάκι, να δούμε ένα ματς. Και πάνω στο ματς, γιατί και αυτό δουλειά είναι, να πούμε δύο κουβέντες και να γνωριστούμε. Αλλά για δουλειά. Να μιλήσω με Θεσσαλονικιό τέτοιου είδους, δεν θέλω να την κάνω. Να γνωριστούμε, να γίνουμε φίλοι, να ανταλλάξουμε απόψεις, να μιλήσουμε, να πιούμε καφέ, ό,τι γουστάρεις. Φυσικά θέλω την καλή παρέα, ψοφάω για καλή παρέα. Δουλειά όμως δεν θέλω να κάνω, γιατί θα είναι ερασιτεχνική, θα εκνευριστώ, θα κουραστώ, θα μαλώσω, θα χαλάσω σχέσεις, θα αργοπορήσω, θα χάσω κάτι άλλο. Δεν θέλω, όχι. Κωστή, μια τελευταία κουβέντα και το κλείνω το θέμα. Σχετικά με αυτό που είπες περί ταχύτητας, είμαι και εγώ αυτής της νοοτροπίας. Μου αρέσει ταχύτητα. Δεν μου αρέσει τα αργά πράγματα. Όχι, ξέρω πολύ καλά τι λέω. Δεν θα έχω να κάνω με αργούς. Πείτε ένα καφέ, ρε παιδιά, τώρα να ακούω. Έχουν και ακροατές στη γραμμή να πούμε. Πέφτουν οι γραμμές. Πείτε ένα καφεδάκι να το πείτε. Εδώ τώρα με υπονοούμενα δεν λέγονται αυτές τις κουβέντες. Υπονοούμενα. Πείτε ένα καφεδάκι και αν βρείτε μια κοινή συνεργασία. Ωραία, ωραία, ωραία. Φίλε Αργιανέ, να πω τότε δύο κουβέντες ακόμα στα γρήγορα και αν κλείσω. Ναι. Για μπαλίτσα, φυσικά. Ό,τι γουστάρεις. Λοιπόν, όχι για μπαλίτσα, θα πω κάτι άλλο. Θα αναφερθώ σε σένα και στον φίλο τον κτηνίατρο. Ό,τι θέλεις. Λοιπόν, φίλε κτηνίατρε, έχω έναν ελληνικό πειμενικό 7,5 ετών, βάρους 45 κιλών και έχω πάθει πλάκα σχετικά με το τι σόι ένστικτο είναι αυτό που καταλαβαίνει τα πάντα αρκετά πριν κάνω οποιαδήποτε κίνηση. Δεν έχω εργαλείο ερμηνείας, γιατί δυστυχώς σε σκύλη, ό,τι και να πεις, λειτουργούμε το ένστικτο. Εγώ που έχω επικοινωνία πνευματική με το σκύλο μου... Είναι καλό αυτό πάντως, μπορώ, να ξέρεις. Μπορώ να σου αναφέρω ότι με το σκύλο μου μπορώ με τα μάτια να συνεννοηθώ περισσότερο από ότι με τον κόκκινο. Με τον κόκκινο κάνω μεγάλη προσπάθεια. δηλαδή με τον κόκκινο πρέπει... Ήμασταν πριν από καμιά δεκαριά μέρες, 7 μέρες στο γραφείο του Ανδρώνη και κατόρθωσε έναν άνθρωπο που είναι μιλίχιος, νευριάζει δύσκολα ο Ανδρώνης. Παρά το γεγονός ότι έχει πιέσει και τα λοιπά, να εκνευρίσει τον Ανδρώνη. Εγώ αν ήμουν ιδιοκτήτης θα τον πετούσα από τον παράθυρο που με νευρίζει. Κατάλαβες, ο σκύλος με κοιτάει, τον κοιτάω, καταλαβαίνω ότι θέλει να πάει να χέσει. Καταλαβαίνω ότι θέλει να κατουρίσει. Καταλαβαίνω ότι θέλει να βγει βόλτα. Θέλει νερό, πεινάει. Ότι πεινά. Καταλαβαίνω καλύτερη επικοινωνία με το σκύλο από ότι με τον κόκκινο, να πούμε. Κατάλαβες.
Δυσκολεύομαι δηλαδή στην επικοινωνία. Με ένα πόντιο ακόμα πιο δύσκολο να συνεννοηθώ. Άρα ο ποιμενικός δεν ξέρω τώρα. Εμένα ο δικός μου σκύλος είναι μικρούλης, είναι φουκαράς, μικρό. Κωστή, μια τελευταία κουβέντα για να κλείσω προς τον φίλο τον Αριανό. Επειδή θυμάμαι πριν λίγες μέρες που ανέφερε ότι είχε ένα θέμα με κάτι αδέσποτα. Ναι. Το δαγκώσα το πισινό κάτι αδέσποτα, ναι. Άιντε βρε το πισινό, λίγο στο πόδι και μα. Συμβουλή δικιάνου. Είναι τρομοκρατημένο εδώ, φώναζε. Φίλε, φίλε Αριανά, ακούς. Το κολοκράτος που ζούμε τα. Έλα βρε το κράτος. Φίλε Αριανά, άκουσα με λίγο. Συμβουλή δικιά μου προς εσένα. Έχω αντιμετωπίσει αμέτρητες φορές αγίαλες με τον σκύλο μου, εγώ και ο σκύλος μου. Μέχρι 11 αδέσποτα έχουμε συναντήσει. Η συνταγή είναι μία. Με το που θα δεις τον Ντάι, τον αρχηγό της αγίαλης, αν βγαίνει μπροστά και αν σου καβγίζει, τρέχεις κατά πάνω του φωνάζοντας. Έχουν φύγει όλα, δεν θα μείνει κανένα. Εγγυημένα 100%. Άρα σε τι κράτος ζούμε ρε φίλε, ότι πρέπει να έχουμε τακτική, αντί να μην υπάρχουν αδέσποτα, πρέπει να έχουμε τακτική πως θα αντιμετωπίσουμε τον αρχηγό της Αγγέλης. Ναι, καλό είναι αυτό που λέει ο φίλος, αλλά σου λέω κι εγώ πού ζούμε ρε παιδιά. Και τι θες μόνο να ζήσεις, προσαρμόσου εκεί που ζεις. Τι θέλεις. Αν ζούσες δηλαδή στις φαβέλες, τι θα έλεγες, δεν έχω κράτος, τι να κάνω. Ωραία παιδιά, αυτά είχα να πω. Γεια σας, καλώς βράδυ. Θα τα πούμε σε κάποιο μάτς. Κωστή, θα τα πούμε από κοντά φίλε. Εγώ αύριο το μάτς θα το δω στη Μαμίτα, το Σκόπια Άρης. Το Σκόπια Άρης. Σκόπια ρε, Κροατία. Κροατία Ελλάδα. Σκόπια Άρης, τι είπες τώρα ρε. Πω, πως αρδάμ γι' αυτό. Φύγε, φύγε. Α, λοιπόν. Σκόπια Άρης. Πρασινοσκούλικο. Ο παδός του Πασόκ και Αριανός. Στη γειτονιά. Υπάρχει ο συνδυασμός. Ναι. Πρασινοσκούλικο. Ναι, κοινικοσκούλικο είναι ο ένας, πρασινοσκούλικο φίλο. Μάλιστα. Πασοξής και Αριανός. Ναι. Κωστή, ποτέ δεν φανταζόμουν ότι θα είσαι στη θύρα 2 του γηπέδου σήμερα, όχι όμως με φυσική παρουσία και ο κόσμος να ασχολείται με σένα. Και όχι με τον αγώνα. Έλεγαν και φώναζαν κάποιοι, πού είναι ο Ραπτόπουλος να δει ότι ο αγώνας έγινε και το γήπεδο γέμισε. Έλεγε, άλλος μας έκανε τα μέζια τούμπανο. Ο Λακαμάς ότι δεν θα έρθει η Μπόκα κλπ. Έλεγε άλλος, κρίμα που έβγαινε ψωμί ο πατέρας του από αυτή την ομάδα. Άκουσες τόσα σχόλια που κάποια στιγμή νόμιζα ότι ήμουν στο ζάπινγκ και όχι στον αγώνα. Ώσπου κάποια στιγμή έγινε μια καλή φάση και σταμάτησε η συζήτηση. Αν και κάποιος κάπου κάπου βλέποντας την ατμόσφαιρα έλεγε, ας έρθει ο Ραπτόπουλος να δει το Χαριλάου στις δόξες του. Η προσωπική μου άποψη είναι ότι μπήκε στο Χαριλάου από την πίσω πόρτα και μας έκανε σαν ο κάτω. Ρε εσύ, η Μπόκα ήρθε. Και εμείς ασχολιόμασταν με σένα. Πάντως, ό,τι και να λες, θυμηθήκαμε τις παλιές καλές εποχές. Καληνύχτα σε όλους, σας λέει το πρασινοσκούλικο στη γειτονιά μας. Ποιες είναι οι παλιές καλές εποχές των καπέλων? Αυτό δεν είναι. Ποιο καπέλο, τι κακός άνθρωπος είσαι. Πω, ελεηνή σαύρα. Χλαπάτσα εκεί από το της Ελλάδας, τα παιδιά σαν το χλαπάτσα, ρε. Θα δείτε τι θα πάθετε. Εντάξει, τα καπέλα τα θυμηθήκαμε ξανά. Και χθες που κάναμε εκπομπή και λέγαμε ότι πήγα στο δεύτερο λύκειο Τούμπας, στέλνει ο Θόδωρος Καρυπίδης μήνυμα και λέει: στην Τούμπα πήγε σχολείο, γι' αυτό έγινες Λακαμάς. Το δικό μου το διάβασες για τον κύριο Καρυπίδη. Σου λέγανε τον Καρυπίδη εγώ. Μου στείλες μετά αμέσως μήνυμα, εσύ, και λες: γιατρός, καλύτερα Λακαμάς. Και από την Τούμπα. Παρά από την Βέρεια που και αμαρτωλός. Ναι. Τέσσερτος από το τέλος. Την αγαπάμε τη Βέρεια. Γιατί να την αγαπήσουμε τη Βέρεια? Εγώ την αγαπάω. Τι έχει να αγαπήσεις εκείνη τη Βέρεια? Τι έχει? Έχει ίντρικα, σασπένς. Ναι. Και τα κόκκαλα του Άλεξ που δεν τα βρήκαμε ακόμα. Ιστορίες από την Κρύπτη. Ναι. Είναι μια αμαρτία. Ναι. Η αμαρτία είναι όμορφη, είναι γλυκιά. Καλημέρα. Μ' αρέσεις. Καλημέρα. Έλα φίλε. Τι έγινε, δεν. Καλημέρα φίλε. Καλημέρα. Καλημέρα, φίλε. Οπα. Ακούτε? Εμείς ακούμε, εσύ δεν λίγο φωνάζε. Πιο δυνατά, δεν φωνάζε. Ναι, μια χαρά θα ακούω. Με την εσύ ακούς, δεν εμείς δεν σε ακούμε. Ακούτε? Όχι. Πιο δυνατά. Όχι. Πιο δυνατά, πιο κοντά στο μικρόφωνο. Τώρα με ακούτε? Για πάμε καλύτερα τώρα, ναι. Με τον γιατρό θέλω να μιλήσω λίγο. Να πάει τρεις με τον γιατρό. Έλα. Ακούω. Είχα ένα γαθάκι, γιατρέ, μικρό. Το έσωσα από το δρόμο και τώρα στα 10 μηνών με άφησε, έφυγε. Είχε ένα πρόβλημα στην καρδιά. Είχε μυοκαρδία. Και υπερτροφική καρδιά. Υπερτροφική με καρδιοπάθεια 10 μηνών. Ναι. Ήταν λίγο σπάνιο περιστατικό. Μου το ζητήσανε στη Γιάννητσον στο τέλος για ανάλυση. Υπήρχε κάποια περίπτωση να το σώσω κάτι? Κοίταξε, μια καρδιοπάθεια ελέγχεται. Υπάρχουν καρδιοφάρμακα ανάλογα στο στάδιο βρίσκεται. Καλά, εσύ δεν είπες ότι τα ζώα δεν έχουν καρδιά. Όχι, καρδιά έχουν. Στεφανία νόσο δεν έχουν. Αυτό λέμε, τι. Άλλο Στεφανία νόσο, άλλο δεν έχουν καρδιοπάθειες. Δηλαδή, μπαλονάκι μπορεί να κάνει τη γάτα με έφραγμα. Ρε παιδί μου, όταν λέμε Στεφανία, ενώ με αναφέρουμε στο Στεφανίο κύκλωμα. Στα αγκαία παρδεύουν την καρδιά. Δεν έχουν έφρακτα. Δεν έχουν έφρακτα. Δεν παθαίνει. Οι σκύλοι, γάτες τα λοιπά, δεν έχουν Στεφανία νόσο, αλλά δεν σημαίνει ότι δεν έχουν καρδιοπάθειες. Ναι.
Υπήρχε κάποια περίπτωση μετά από κάποια εγχείρηση να το σώσω? Δεν ξέρω αν χρειάζεται εγχείρηση ή όχι, αλλά μια υπερτροφική μυοκαρδιοπάθεια, υπάρχουν καρδιοφάρμακα που ελέγχεται. Τον πήρα καρδιοφάρμακα, ούτε δύο μήνες δεν άντεξε μετά και μάθησε μετά από αυτό. Αυτό δεν σημαίνει, αυτό είναι θέμα χαρακτήρα του γάτου, δεν είναι θέμα χαρακτήρα. Δεν ελεγχόταν η καρδιοπάθειά του. Γιατί δεν πήρε ένα σκύλο, ρε φίλε, που είναι βλάκα ο σκύλο, ό,τι και αν τον κάνει. Αυτά τα έχουν οι γάτε. Αρσενικό φαντάζομαι. Ναι, ναι. Αρσενικό. Καμία θηλυκιά σε ίστρο. Ναι. Ξαφανιζόλ. Ξαφανιζόλ. Για το ένστικτο κάλεσε. Εγώ στη Θάσο είχα αρσενικό εκεί. Μια μέρα ξαφανίστηκε και δεν ξαναεμφανίστηκε. Εντάξει, αλλά ό,τι θέλετε για την Ελλάδα. Γιάννητσον, τι είναι Γιάννητσον? Το πανεπιστήμιο κλινική. Εγώ πήγαινα τη Χελώνα εκεί. Εκεί το έκανα νεκροτομή και το βρήκανε από ανακοπή καρδιά. Α, εννοεί ότι έφυγε έτσι. Ναι, είναι το Σάββατο μου άφησε. Αν νόμιζα ότι άφησε. Έτσι πως το νόμιζα ότι την κοπάνησε. Όχι, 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 όχι. Έτσι πως το είπες, ναι, καρδιακή ανακοπή, οκ, συμβαίνουν αυτά. Δεν λέει ψόφισε, πέθανε, με άφησε. Πολύ καλά το λέει, ο άνθρωπος δέθηκε μαζί με τον ζώο του. Τι πλάκα κάνεις. Ενώ εγώ το προποτζίδικο που μάλωσα με ένα γέρο, αν πεθάνει θα πω ψόφισε. Κατάλαβες. Ένα γρουσούζι που έβλεπες και λες αυτός είναι γρουσούζι. Καταραμένο, ναι. Καλημέρα στον επόμενο κύριο. Έλα φίλε. Και δημοσιογράφος έκανε εκεί το κάθαρμα. Καλημέρα, Ραπ. Καλημέρα, φίλε. Καλημέρα, γιατρέ. Εδώ είναι ο γιατρός. Καλημέρα, Γιάννε. Καλημέρα, φίλε. Συγχαρητήρια για τη φοβερή νίκη. Ναι, συγκινηθήκαμε. Τα χαρτομάτιλα μάνεξε εδώ πέρα. Τόνους εδώ πέρα. Εγώ, φίλε, σου είπα, το βλέπω από εμπορική και οικονομική άποψη. Μεγάλη δεν το εξετάζω. Μεγάλη νίκη να κερδίσεις τα δεύτερα της Μπόκα Τζούνιορς. Εγώ θέλω από αυτή τη νίκη να βγει και άνοδος. Εμένα, μεγάλη νίκη. Με ενδιαφέρει να βγήκαν τα κουκιά για την άνοδο από αυτή τη νίκη. Με όποιον τρόπο ερμηνεύεται ο πρόεδρος ακούει. Τίποτα άλλο δεν με νοιάζει. Μια ο Παναθηναϊκός του Γουέμπλε και μια σήμερα ο Άρης με την Μπόκα Τζούνιορς. Δεν υπάρχει. Τώρα άκουσε την ερμηνεία τη δικιά μου, ήθελε να δικάσει. Βασιλάκο, να σε πω λίγο, Βασίλη. Έλα, φίλε μου. Λοιπόν, δηλαδή εσύ χαίρεσαι που κέρδισες περισσότερο που κέρδισες την Μπόκα από ότι θα κερδίσεις την Παναχαϊκή τον Όβι για να ανέβεις? Όχι, δηλαδή, φυσικά. Περισσότερο. Εγώ με την νίκη με την Μπόκα δεν την πανηγύρισα. Την νίκη με τα Τρίκαλα την πανηγύρισα. Πολύ μας έχετε πρίξει, Αριανή. Δηλαδή σήμερα είναι χαμός. Ρε φίλε, άλλο όπως εξηγώ. Ότι η ομάδα μου έχει οικονομικό πρόβλημα και με αυτό το παιχνίδι, με τα εισιτήρια συν το 1-0 που έληξε το παιχνίδι, μπορεί να βγήκαν. Το λάδι της χρονιάς. Τι να σου πω άλλο. Αυτό λέω εγώ. Εγώ γι' αυτό πανηγυρίζω. Βγήκε το ξύδι της χρονιάς. Μπορεί. Ναι. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι πέρσι ο Άρης έχει ένα κακό. Έτσι το αντιμετωπίζω κοινικά το θέμα. Αλλά δεν ξέρω το ξύδι αυτό σε ποιο φαΐ μπήκε. Ο Άρης. Δηλαδή, σε ποιο πιάτο μπήκε αυτά το ξύδι. Δεν ξέρω τι ομάδα είναι ο φίλος. Να τονίσουμε κάτι. Ο Άρης έχει ένα κακό ιστορικό. Ότι την προηγούμενη χρονιά δεν πήρε άδεια Super League. Μπορεί αγωνιστικά να κερδίσει την άνοδο και να τη χάσει εξαγωνιστικά. Βρήκες εσύ τώρα. Θα βρίσκει αυτό το θέμα. Μα πρέπει να πάρει και άδεια Super League. Θα την πάρει, ρε φίλε. Άμα ανέβει ο Άρης, θα την πάρει. Εντάξει, μπορεί να την πάρει. Να ανέβει πρώτα. Να ανέβει και αγωνιστικά και μετά να δούμε και το εξαγωνιστικό κομμάτι της αδειοδότησης. Εντάξει, το γραμμένο Αριανός είναι εκεί, εντάξει. Θα κάνω δηλαδή, τα στραβά μάτια. Θα κάνει τα στραβά μάτια, εντάξει. Έχω πολλούς φίλους Αριανούς που ένιωσαν ότι χαρήκαν περισσότερο επειδή κερδίσανε την Μπόκα, τα δεύτερα τη Μπόκα όπως Ρες Ραπ, παρά. Όταν θα πάρουν, φίλε, ας πούμε, το καλό. Όχι, εγώ χάρηκα με τα Τρίκαλα που κέρδισα, ρε φίλε, σου απαντώ. Και ο μέσος Αριανός πιστεύω ότι αυτό χάρηκε παραπάνω. Δηλαδή, η Μπόκα ήταν μια κίνηση για να χαρεί ο κόσμος ότι ήρθε μια μεγάλη ομάδα στο Χαριλάου που είχε καιρό να δει έτσι κάτι όμορφο στο Χαριλάου, ως εκεί. Και τα έσοδα που πήρε η ομάδα, όταν το δει κάποιος Αριανός το δέντρο πίσω από το δάσος, τα έσοδα μπορεί να προκύψαν για την ομάδα. Αυτό. Ναι. Για την ομάδα, με το Πανιόνιο. Τι. Τα έσοδα που πήγαν. Πού να ξέρω εγώ. Ξέρω εγώ. Εσύ είσαι φίλο, τον πρόεδρο ρώτα. Μάλιστα. Πάμε. Μου λέει Κυριακή το μάτς είναι Σάββατο στη Δράμα. Πιστεύω ότι θα γεμίσει το γήπεδο της Δόξας. Πάμε στον κόλπο. Άντρε καλά. Ναι. Θα γίνει χαμός. Έλα, φίλε. Έλα, παιδιά, εγώ. Μάλιστα, εσύ. Ναι. Καλημέρα, ρε Ραπτόπουλε. Μα ζαλέσατε με τις Δράμες και με τους Άρης και με τις Καλαμαριές, θα πούμε. Είναι και Ολυμπιακάρα εδώ πέρα. Ολυμπιακάρα δεν τραβάει. Ολυμπιακάρα, τι να πούμε, ρε φίλε, για τον Πλατανιά 5-1. Τι να σχολιάσουμε για τον Ολυμπιακάρα. Ολυμπιακάρα, φίλε, δένει 4-5-6 τις θέσεις. Μ' άρεσε Μποτία με τον Αράπη μαζί. Ταχτσίδι γυμνασμένο. Έχει άλλα μαζί να κρυφθεί ο Ολυμπιακός. Δεν χρήζει κριτική στο 5-1 με τον Πλατανιά. Πολύ γυμνασμένο. Δεν χρήζει κριτική. Ταχτσίδι να τον βάλει 100 μέτρα να τρέξει με τον Σαχόφ. Και τον Μπάουκ με κόντρα τον κέρδισε. Ναι. Δεν έδειξε τίποτα. Δεν έχει δείξει αγωνιστικά. Μεγάλο χαφ. Θα πρέπει να πάρει. Μεγάλο. Σα σύλλογο θα πρέπει να πείτε ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στο Βαλβέρδε που έδωσε ψυχολογία στην ομάδα. Έτσι. Σωστό. Δεν σα έκανε τα λαθιού. Εντάξει, ήρθε, πήρε μια τιμητική ισοπαλία ο Ολυμπιακός. Ο Ολυμπιακός θα κριθεί στο μάτς με τη Sporting Λισαβόνα αν πραγματικά έχει βελτιωθεί αγωνιστικά. Εκεί με νίκη ο Ολυμπιακός έχει ελπίδες. Θα πρέπει να κερδίσει με δύο γκολ διαφορά.
Με δύο γκολ. Νίκη θέλει και με δύο γκολ. Ας μπει να παίξει ελεύθερα και ό,τι γίνεται. Ωραίο Βεράκι αυτό δηλαδή, όποτε παίξει. Ωραίο Βεράκι. Άμα να σου πω, φίλε που το λες αυτό, άμα του κάνουμε διπλό εκεί και ένα χ με την Γιουβέντους, δεν περνάμε. Υπάρχει και αυτή η περίπτωση, είναι να κάνει καλύτερο αποτέλεσμα Ολυμπιακός με την Γιουβέντους. Αλλά μιλάμε για να, είναι το, να έχει στα χέρια του την πρόκριση, θα πρέπει να κάνει και με δύο γκολ διαφορά. Γιατί είναι μεν μπορεί να κερδίσει. Ή να πάρω χ στην Πορτογαλία και να κερδίσω το Γιουβέντους εδώ. Και πού θα πας, ρε φίλε. Αν πάρεις χ στην Πορτογαλία, τελείωσε γιατί θα είναι διαφορά στους τρεις πόντους και θα έχει την ισοβαθμία. Πού θα πας, ρε φίλε. Πού θα πας. Το ξαναλέω. Εάν θε... Όχι, όχι, αν θε... έχεις συνηθίσει να μιλάς με Αριανούς. Όχι, όχι. Έχεις συνηθίσει να μιλάς με Αριανούς και με παροξίδες, ρε φίλε. Αν ο Ολυμπιακός πάρει χ, τελείωσε το παραμύθι του Ολυμπιακού. Και πού θα πας, βρε τα αγόρια. Γιατί, ρε φίλε, θέλει να συνεχίσει στην Ευρώπη. Τι θα πει που θα πας. Με τη δική σου τη λογική ομάδες να μην δηλώνουν συμμετοχή σε ευρωπαϊκά. Πού θα πας, ρε πουλάκι μου, πού θα πας, θα κάνεις τι. Τι θα κάνεις. Βρε τα αλκά με τα ευρωπαϊκά πρωτά. Με δύο όλος ο κόσμος πάλι. Αλλά εσύ έχεις μάθει να μιλάς μόνο για Αγροτικό Αστέρα και για Άρη να πούμε. Ρε παλικάρι μου, ναι εντάξει. Και για Ολυμπιακό λέμε. Στα 100 χρόνια του Ολυμπιακού. Τι λέτε τώρα, έγινε τον άλλον εκεί λέει. Ένα τελικό κυπέλου ΕΦΑ, ένα κυπελούχον. Και ένα τελικό Champions League, ένα... Δεν πήγα ποτέ ρε φίλε, δεν πήγα ποτέ. Να ξέρω όλος ο κόσμος όμως. Πες μας. Με ξέρει όλος ο κόσμος, τον Άρη και τον Πάο, ποιος τον ξέρει. Και εμένα με ξέρει όλος ο κόσμος, με Κόρτεμπα κυκλοφορά. Τι με νοιάζει εμένα δηλαδή, με ξέρει. Τι αυτό δεν είναι κριτήριο, με ξέρει όλος ο κόσμος. Τι είναι αυτό το, σε ξέρει όλος ο κόσμος. Και τι να κάνουμε ρε φίλε, να γίνουμε όλοι Ολυμπιακός, δηλαδή επειδή σε ξέρει όλος ο κόσμος εσένα. Και να μην ασχολούμαστε με τις ομάδες μας. Τι λογική είναι αυτή που λες τώρα. Βρένας μέσος Ολυμπιακός. Τι ακούμε τώρα. Δεν ενδιαφέρεται για την Ευρώπη. Αυτός είναι εξαίρεση ο φίλος μας που παίρνει τώρα τηλέφωνο. Εξαίρεση. Ναι, τώρα. Ποιος Ολυμπιακός δεν ενδιαφέρεται για την Ευρώπη. Ποια Ευρώπη, μωρέ. Ο μπασκετικός ενδιαφέρεται. Πότε, πότε κάνατε κριτική σε μεγαλομέτωχο ή προπονητή όταν δεν πήγατε καλά στην Ευρώπη. Μόνο όταν δεν μπαίνατε να πάρετε τα φράγκα. Και αποκλειώσασταν που κάνατε. Εμείς δεν είμαστε Μάρθα, εμείς δεν είμαστε Μάρθα Βουρτσιφίλη, Ολυμπιακοί είμαστε. Ναι, και ο Σαντράγκο. Φέτος λίγο όμως έγινες, έχεις γίνει λίγο Μάρτσα Βουρτσιφίλη φέτος φίλε. Ναι. Τρεις την άλλη ο Κυρσάβας βγαίνει και κάνει. Ο Μαρινάκης τώρα λέει τον Μελισανίδη αφαιρέσει τρεις βαθμούς. Πώς για, αλλάξαν τα πράγματα. Δεν είναι έτσι. Τον παίζεις και εσύ σιγά σιγά λίγο το δίσκο. Πώς θα γίνει. Άντε μπράβο, καλά σε λέει. Το πέναλτι στη Ξάνθη δεν μας δώσανε, το ένα τ' άλλο βέβαια, πώς θα γίνει. Οι εξηγιαντές. Είδαμε τους εξηγιαντές τώρα που λέει και ο Κυρσάβας. Τους εξηγιαντές. Και θα φέρω και Μυραλάς τώρα το Γενάρη. Μαγκιά σου, άμα το φέρεις, μαγκιά σου. Να τον δούμε όμως αυτό. Να τον δούμε. Και αυτή φέραν το Βιερίνια. Είναι καλά ο Μυραλά. Ε τώρα ρε φίλε, γιατί ακούσαμε τώρα το... Αυτή και ο Ρωσίδης και ο Βέλιο. Ναι, μιλάμε για παλεμάγους τώρα, έτσι. Το Ρωσίδη και Βέλιο. Και έξω το Ρωσίδη για εμά την Ξάνθη είναι πολύ καλή επιλογή σε αυτή την ηλικία. Για την Ξάνθη εντάξει, ρε φίλε. Και τη... Νομίζω και εκεί θα κλείσει την καριέρα του. Οπότε φίλε Βέλιο, το Ρωσίδη και Μυραλά, ένα ερωτηματικό σε τι κατάσταση είναι ο Μυραλά. Οι άλλοι είναι πτώματα και οι δύο. Πάμε επόμενη γραμμή. Για Ολυμπιακό που θέλει να πάρει πρωτάθλημα. Για Ολυμπιακό που θέλει να πάρει πρωτάθλημα. Τελευταίο για σήμερα. Μάλιστα. Ναι, για και άλλους, έλα φίλε. Αλλά δύο που κλείνει η εκπομπή. Του πάρουμε του τελευταίου τώρα γιατί κάνουμε. Όχι, καλημέρα. Ό,τι πει ο αρχηγό, ναι. Πάρ του και του τρει. Σπύρε. Ναι, γεια σας, εγώ είμαι. Έλα, μέσα, ναι. Μέσα και οι τρεις τελευταίοι. Πάμε. Γιώργος, ο παδός Παναθηναϊκού. Καλώς τώρα. Ήθελα να πω λίγο στον Ιχολίπη. Πολύ ωραίες μουσικές βάζει, μου αρέσει. Σ' αρέσει ο Ιχολίπης. Μπράβο, Ιχολίπη, ρε μπραντ, πει το όνομα και πράγμα είσαι. Πολύ καλές μουσικές, έτσι. Μπράβο. Δεν τον ξέρω τον άνθρωπο μου, όμορφος ή όχι. Ναι. Που λέτε συνέχεια. Στο γιατρό ήθελα λίγο να μιλήσω. Εδώ είναι ο γιατρός. Ακούω, ναι. Που... τι είπες γιατρέ, δεν σ' άκουσα. Ακούω, σ' ακούω. Ναι, ναι. Μου κάνει εντύπωση που λες ότι θες καθαρά να βλέπεις ποιότητα στο ποδόσφαιρο. Και πας και βλέπεις όλα τα εκτράτα. Θέλει να βλέπει κακό ποδόσφαιρο, γιατρός, δεν κατάλαβες. Αλλά θέλει να βλέπει ποδόσφαιρο, τε. Ποδόσφαιρο είναι όμορφο όπως και να το δεις. Ακόμα για να πέσω κι εγώ και εσύ. Όχι, γιατί εσύ μου κάνεις κριτική στις εθνικές. Λες δεν βλέπω στις εθνικές, δεν βλέπω Αγγλία. Και πας και βλέπεις Κολοκοτρονίτσιανο Ραχούλα. Να πούμε. Ναι, το κάνει αυτό. Ξέρεις τι, με ενοχλεί πάρα πολύ. Γιατί στην ουσία αυτά τα δύο προϊόντα ποδοσφαιρικά μου χτυπάνε το ποδοσφαιρικό IQ. Η έλλειψη τακτικής και ομοιογένεια τόσο στην Premier League. Όσο και στις ομάδες της εθνικής. Και βλέπεις, ας πούμε, στη Πούπη. Ο ασπρόπυργος τρεφίλε έχει καλή τακτική. Η Arsenal και η Manchester City δεν έχουν. Έχει ο ασπρόπυργος. Και ο καμπανιακός. Είναι και αυτό μια ποδοσφαιρική οπτική, εντάξει. Η αλήθεια είναι ότι
Αυτή το ποδόσφαιρο εθνικών ομάδων και η Premier League είναι υπερκοστολογημένα προϊόντα. Ναι, άλλο αυτό. Άλλο αυτό. Είναι που λες όμως ότι. Αυτό είναι που λέω μαζί σου. Προσβάλλουν και το ισπανικό. Όχι, όχι. Και το ισπανικό. Όχι, το ισπανικό δεν είναι υπερκοστολογημένο. Η Real και η τέτοια τουλάχιστον. Όχι, και εγώ συμφωνώ με τον γιατρό. Το ισπανικό είναι για την ακρίβεια είναι το αντίθετο. Δηλαδή αξίζει περισσότερα από ό,τι. Σαν ποδοσφαιρικό προϊόν είναι πολύ καλύτερο. Δεν το συζητάμε καν. Παρόλο που και εγώ είμαι φαν τη Αγγλία. Εγώ μου αρέσει η Premier League. Εντάξει, η Premier League είναι αυτό. Εγώ δεν μπορώ να δω Chelsea για ανέμελους ποδοσφαιρικά θεατές. Δεν δηλαδή, μπορώ να δω Chelsea οποιαδήποτε άλλο παιχνίδι. Δεν μπορώ. Μου έχει βγάλει από τότε αυτό μια μουρινοειδίτιδα. Δεν μπορώ να δω. Βλέπεις τώρα το τυπικό match Premier League είναι που είδα πριν μια δύο εβδομάδες. Burnley Newcastle. Σφαγή για τη σωτηρία. 1-0. Κακό παιχνίδι. Ποιοτικά ούτε καλό ποδόσφαιρο παίχτηκε. Ξύλο, κάρτες. Συγγνώμη, όλα αυτά εσύ δεν τα βλέπεις στη Β' Εθνική που πας. Αυτό με κάνει εντύπωση εμένα. Τα βλέπεις, εντάξει. Okay. Πολύ χειρότερα. Πολύ χειρότερα. Απλά... Είναι, μου κάνει εντύπωση που σπαταλάσεις χρόνο να δεις αυτά τα εκτρά εδώ τα ελληνικά και δεν βλέπεις, ας πούμε. Αντί μπορείς να δεις Β' Γερμανία, Β' Ιταλία. Β' Γερμανία είναι το αγαπημένο πρωτάθλημα. Έχω τότε τη και σήμερα εκεί. Δηλαδή βλέπω προχθές. Νιρεμβέργη, Ίγκολσταντ. Και έχω πει ότι η Ίγκολσταντ μάλλον θα ανέβει την κατηγορία γιατί έχει την άνοδο από πίσω. Και ξαφνικά παίρνει το διπλάκι μέσα στην Νιρεμβέργη.